Καλησπέρα σας. Ακόμα μια εκπομπή Humba On Air εδώ στο Music Society μόλις ξεκινάει. Αργήσαμε λιγάκι, συγγνώμη. 9 και 12 πρώτα λεπτά. Δευτέρα 16 Μαρτίου 2026 σήμερα. Και φεύγοντας, τα κορίτσια που είχαν πριν εκπομπή, αν δεν γνωρίζετε, είναι η εκπομπή... Τι έγινε εδώ, ναι, Pop The Posers, συγγνώμη, είχαμε ένα τεχνικό θεματάκι. Pop The Posers, οι κοπέλες που ήταν πριν. Φεύγοντας από το στούντιο για να αναλάβουμε εδώ την εκπομπή του Χούμπα, μου κάνει ένα σύντομο σχόλιο, μια ερώτηση τέλος πάντων για το τι έγινε στην Θεσσαλονίκη πάλι και τα λοιπά. Δεν είχα καμιά φοβερή διάθεση να απαντήσω, όπως και δεν έχω γενικώς καμία φοβερή διάθεση να πω και κάτι σε αυτό το μικρόφωνο εκτός του σχολείου που έγινε από τα κορίτσια της προηγούμενης εκπομπής, και ούτε θα το κάνω, γιατί θα μιλήσω κάπως άσχημα και δεν θα το ήθελα, και ακόμα είναι το κλίμα έτσι κι αλλιώς φορτισμένο, είναι έτσι κι αλλιώς πολύ φρέσκο, έτσι κι αλλιώς διάφορα πράγματα έχουν υποθεί και ξανά υποθεί και δεν ξέρω εάν πρώτον είναι πρέπει να υποθούν ξανά κάποια πράγματα, αλλά κατά δεύτερον, και το ξαναλέω έτσι με απόλυτη νηφαλιότητα, δεν θα ήθελα να καταθέσω κάποια άποψη, κάποια γνώμη, τέλος πάντων μια παρατήρηση, οτιδήποτε, ένα σχόλιο, γιατί δεν θα είναι έτσι πρέπον, και ίσως κάποια άλλη στιγμή, με κάποια άλλη αφορμή, με κάποια άλλη Δευτέρα, μαζί με κάποιους ανθρώπους εδώ, να κάνουμε μια κουβέντα για ακόμα μια φορά σχετικά με τα γεγονότα αυτά, με τα γεγονότα που καταλήγουν το να φεύγουν άνθρωποι έτσι για πλάκα από τη ζωή, και να κουβεντιάσουμε ό,τι άλλο αποφασίσουμε. Σε αυτή τη φάση δεν θα ήθελα να κάνω κάποιο άλλο σχόλιο όσον αφορά την επικαιρότητα, για ακόμα μια φορά λυπηρή αυτή η επικαιρότητα, οπότε το κλείνω. Ό,τι είναι να υποθεί έχει υποθεί, πραγματικά, όπως γράφουν εδώ τα παιδιά και στα σχόλια. Stop. Πάμε στα δικά μας, πάμε στα αυτά που έχουμε προετοιμάσει σήμερα, που ελπίζω έτσι να σας αρέσουν, αυτά που θα ακούσετε, και όσον αφορά την αφορμή τέλος πάντων της συγκεκριμένης εκπομπής, που όπως θα είδατε από τα social media του σταθμού, είναι η επέτειος η σημερινή 16 Μαρτίου 1872, παρακαλώ. 154 χρόνια πριν γίνεται ο πρώτος τελικός του κυπέλου Αγγλίας, στο περιβόητο FA Cup, στο Λονδίνο. Είναι η μακροβιότερη επίσημη διοργάνωση ποδοσφαιρική στον πλανήτη, το κύπελο Αγγλίας. Στα αγγλικά είναι The Football Association Challenge Cup, το γνωστό μας δηλαδή FA Cup. Της διοργάνωση φυσικά ο αρχαιότερος θεσμός του αθλήματος παγκοσμίως, και σε διασυλλογικό αλλά και σε επίπεδο εθνικών ομάδων. Οπότε, πριν ξεκινήσουμε το ψητό, πριν μπούμε στο ψητό της σημερινής εκπομπής, που είναι ουσιαστικά ιστορίες, διάφορες γενικές και πιο ειδικές, παίκτες, ομάδες, τελική, παράξενα πράγματα κτλ. Που ειδικά ο θεσμός του κυπέλου Αγγλίας, γενικώς η Αγγλία, αλλά ειδικά ο θεσμός του κυπέλου, έχει προσφέρει άπειρες τέτοιες ιστορίες που έχουν πάρα πολύ ενδιαφέρον. Όμορφες ιστορίες ποδοσφαιρικές, κοινωνικές, ιστορικές, πολιτικές, τραγικές, κομικές, παράξενες. Οτιδήποτε επίθετο και αν μπει εδώ θα είμαστε μέσα όσον αφορά τις ιστορίες αυτές που μας έχει δώσει το FA Cup. Κάποιες αναφέρουμε εδώ πέρα τέλος πάντων, έχουμε φέρει και κάποια βιβλιαράκια μαζί μας που έχουν αναφορές στο κύπελο Αγγλίας. Θα τα διαβάσουμε τα αποσπάσματα, θα πάμε σιγά σιγά, υπομονή να έχετε. Μουσικά θα παίξουμε όπως παίζουμε γενικώς τις τελευταίες φορές εδώ στις τελευταίες εκπομπές, τις τελευταίες Δευτέρες. Punk κατά κύριο λόγο ήχους και λίγο πιο πειραγμένα πράγματα. Να πούμε ότι, ξαναλέω πριν μπούμε στο ψητό,
Το Χούμπα, το 55ο τεύχος, κυκλοφορεί κανονικότατα εκεί έξω. Αφιέρωμα Bill Russell, αφιερωματάρα Bill Russell για την ακρίβεια. Ως ο Νούπο θα κάνουμε και κάποια πραγματάκια με αφορμή το τεύχος, αλλά και με αφορμή τα γενέθλια του περιοδικού. Μείνετε συντονισμένοι και συντονισμένες. Θα τα μάθετε όλα, θα ενημερωθείτε. Οι επόμενες μέρες δηλαδή είναι κρίσιμες για τις τελικές αποφάσεις μας, για το τι θα κάνουμε και όσον αφορά τα γενέθλια, αλλά και όσον αφορά το τεύχος, κάτι ετοιμάζουμε και γι' αυτό. Η μονογραφία μας κάτω από τα goal post για τους τερματοφύλακες, άλλες από εκεί ωραίες ιστορίες τερματοφυλάκων, συνεχίζει φυσικά, κυκλοφορεί, μπορείτε να το παραγγείλετε σε οποιοδήποτε βιβλιοπωλείο εκεί έξω, σε Αθήνα, Θεσσαλονίκη, μεγάλες πόλεις, μικρές, επαρχία, παντού. Και κάποια λίγα φουτεράκια ακόμα έχουν μείνει, δεν είναι ακόμα για κοντομάνικα και βερμούδες και εγώ δεν ξέρω τι και καλοκαιρινή αμφίεση, οπότε προλαβαίνετε αν θέλετε να πάρετε ένα φουτεράκι να φορέσετε τις τελευταίες αυτές μέρες εδώ του Μαρτίου, που ακόμα έχει μια δροσούλα, γιατί από Απρίλη μας βλέπω πάλι με τα καλοκαιρινά μας. Αυτά όσον αφορά ας τα πούμε τα τυπικά διαδικαστικά, αλλά πάρα πολύ σημαντικά για μας, γιατί ως γνωστόν το περιοδικό και τα διάφορα πράγματα που κάνουμε γι' αυτό παράλληλα είναι νούμερο 1 προτεραιότητά μας. Θα πάμε να ακούσουμε κλασικά τραγουδάκι αφού κλείσαμε το εισαγωγικό κομμάτι και να μπούμε κατευθείαν στο ψητό. Ξαναλέω, το ψητό μας είναι το κύπελο Αγγλίας, ιστορίες γύρω από το κύπελο Αγγλίας, μιας και σήμερα ακριβώς πριν 154 χρόνια διεξήχθη ο τελικός της πρώτης διοργάνωσης του κυπέλου Αγγλίας 16 Μαρτίου 1872. Λοιπόν, πάμε κομμάτι, το αυτό που θα ακούσουμε σε πρώτη φάση. Ξεκίνησαμε πάντα φυσικά με Dropkick Murphys, πάντα το λέμε το Victory το κομμάτι, Wilco Johnson και το κομμάτι Sneaking Suspicion. Πάμε και επανερχόμαστε. Λοιπόν, 16 Μαρτίου 1872, 3 η ώρα, 3 και 5, Σάββατο εκείνη η μέρα, τελικός πρώτος στο FA Cup ανάμεσα σε δύο παντελώς άγνωστες σήμερα ομάδες. Η μία από αυτές η Λονδρέζικη Wanderers FC, ως έτος ίδρυσης καταγράφεται το 1859 με την ονομασία Forest FC και με την νέα ονομασία Wanderers, περιπλανόμενη δηλαδή, να υιοθετείται λόγω του ότι στα πρώτα χρόνια της ύπαρξής της δεν είχε κανένα γήπεδο ως σταθερή έδρα. Αποτελούνταν αποκλειστικά από μαθητές δημοσίων σχολείων, όπως και όλες οι ομάδες της εποχής, με τους σπουδαίους προπονητές να διακρίνονται από το καλό μάτι που είχαν όταν τους επέλεγαν, στημένοι έξω από διάφορες κοινωνικές εκδηλώσεις, party events κτλ. Οι τακτικές, όπως μπορούμε να φανταστούμε για εκείνα τα χρόνια, φυσικά ήταν αυτοσχέδιες, με τους Wanderers να ακολουθούν το ποδοσφαιρικό τότε ρεύμα, έστω και αν οι ομάδες ήταν λιγοστές. Αυτό πρόσταζε σε πολύ μεγάλο βαθμό την κατάχρηση τρίπλας από τους ποδοσφαιριστές. Πολλά από τα γκολ ήταν προϊόν ατομικών ενεργειών των τεχνητών ποδοσφαιριστών, με τα θύματά τους να είναι 5, 6, ακόμα και 7 παίκτες. Ο πρόγονος του FA Cup, το Football Association Challenge Cup, ήταν η πρώτη οργανωμένη διοργάνωση ενός ποδοσφαιρικού τουρνουά, κάτι που είχε σαν αποτέλεσμα οι Wanderers μέχρι το 1871 να παίζουν μόνο φιλικούς αγώνες, συνήθως υπό το καθεστώς διαφορετικών κανονισμών από αυτόν που θεσπίστηκαν το 1863 από την FA. Όπως και να έχει, ήταν με μεγάλη βεβαιότητα η καλύτερη ομάδα εκείνων των καιρών. Απέναντί της θα έβρισκε μια ομάδα με απολύτως ριζοσπαστικό τρόπο παιχνιδιού, τους Royal Engineers, γνωστοί και ως Sappers. Εκπροσωπούσαν ένα τμήμα του Βρετανικού στρατού με έτος ίδρυσης το 1863 και επίσημο ιδρυτή τον Francis Martin, ήρωα του πολέμου της Κριμαίας. Η τακτική της ομάδας ήταν ουσιαστικά ο πρόγονος του σημερινού τικιτάκα. Πολλές πάσες σε μια προσπάθεια διάσπασης της αντίπαλης άμυνας και αρκετά λιγότερες τρίπλες που, όπως προαναφέραμε, ήταν το επικρατέστερο στυλ των νηπιακών ετών του ποδοσφαίρου. Τα ρεπορτάζ χαρακτήριζαν την ομάδα ως εξαιρετικά οργανωμένη στον αγωνιστικό χώρο, με υψηλά αναπτυγμένη την ανάγκη της συνεργασίας ανάμεσα στα μέλη της. Το passing game χαρακτηριζόταν ως υψηλού επίπεδου, προσφέροντας μια διαφορετική μορφή θεάματος στον αγωνιστικό χώρο από τις συνεχείς τρίπλες και το ένας εναντίον όλων. Στη διοργάνωση συμμετείχαν συνολικά 15 ομάδες, ή μάλλον τόσες δήλωσαν μέρος. Αυτές ήταν η Barnes, Civil Service, Hitchin, Crystal Palace, καμία σχέση με τη σημερινή,
Maidenhead, Marlow, Queen's Park, Domington School, Upton Park, Clapham Rovers, Royal Engineers, Raygate Priory, Wanderers, Harrow Checkers and Hampstead Heathens. Οι πορείες των δύο μονομάχων προς τον τελικό ήταν το λιγότερο περίεργες. Οι οικονομικές δυσκολίες ήταν τεράστιες, όπως επίσης και η ερμηνεία των κανονισμών με την ασάφειά τους να είναι πραγματικά παρημιώδης. Οι Wanderers πέρασαν χωρίς να ιδρώσουν από τον πρώτο γύρο, αφού οι Harrow Checkers δεν κατέβηκαν, ενώ στην επόμενη φάση απέκλεισαν πολύ εύκολα τους Clapham Rovers με σκορ 3-1. Ο προημιτελικός απέναντι στην Crystal Palace τελείωσε ισόπαλος χωρίς τέρματα, κάτι που σήμαινε πως έπρεπε να ενεργοποιηθούν οι διατάξεις του κανονισμού. Αυτές ανέφεραν ρητός πως αν ένα παιχνίδι λήξει ισόπαλο, τότε είτε ορίζεται επαναληπτικός αγώνας, είτε περνούν και οι δύο ομάδες στην επόμενη φάση ανάλογα με την απόφαση της FA. Στην περίπτωση των Wanderers, οι δύο ομάδες πήραν την πρόκριση για τα ημιτελικά, όπου ένα ακόμη ισόπαλο αποτέλεσμα, 0-0, έκανε την εμφάνισή του αυτή τη φορά κόντρα στην Queen's Park. Ένα δεύτερο ταξίδι προς το Λονδίνο για τον επαναληπτικό ήταν οικονομικά δυσβάστακτο για τους Σκοτσέζους και κάπως έτσι οι Wanderers πανηγύρισαν την πρόκριση στον τελικό. Οι Royal Engineers, αφού πέρασαν χωρίς αγώνα από τους Raygate Priory, πήραν το εισιτήριο για το ιστορικό παιχνίδι έχοντας κάνει περίπατο απέναντι στην Hitchin με 0-5, Hampstead Heathens 3-0 και Crystal Palace 3-0. Ο τελικός έλαβε χώρα στο Kennington Oval του Λονδίνου, ένα γήπεδο το οποίο από το 1846 μέχρι και τις μέρες μας αποτελεί την έδρα της ομάδας Cricket Surrey County. Η προσέλευση περιορίστηκε στον αστείο σήμερα αριθμό των 2.000 ατόμων. Αυτό δεν οφειλόταν μόνο στο γεγονός ότι το ποδόσφαιρο ήταν ένα γενικώς άγνωστο άθλημα στο πολυκόσμο, αλλά και στο κόστος του εισιτηρίου. Ένα σελήνι ή αλλιώς 5 σημερινές πένες ήταν αρκετά μεγαλύτερο από αυτό των υπολείπων αθλημάτων. Αυτό το αρκετά κοινό, ακόμα και σήμερα πρόβλημα, έχει ως αποτέλεσμα ο κόσμος που βρέθηκε στις κερκίδες να προέρχεται είτε από πολύ ψηλά στρώματα της κοινωνίας, είτε από εύπορες μεσοαστικές οικογένειες, κάτι που ήρθε σε πλήρη αντίθεση με τη λαϊκότητα που απέκτησε το άθλημα τα επόμενα χρόνια. Τα τέρματα δεν διέθεταν δίχτυα ούτε οριζόντιο δοκάρι, παρά μόνο μια ταινία που ένωνε δύο κάθετα δοκάρια ύψους 2,5 μέτρων. Οι όροι φάουλ και πέναλτι ήταν ακόμα άγνωστοι. Οι ομάδες άλλαζαν νηστείες μετά από κάθε επίτευξη τέρματος, ενώ κάθε φορά που η μπάλα έβγαινε πλάγιο out, δεν την έπαιρνε αυτός που θα το δικαιόταν σήμερα, αλλά η ομάδα που ο παίκτης της έφτασε πρώτος σε αυτήν, μετά την κατάληξη της εκτός αγωνιστικού χώρου. Διαιτητής της ανάμετρης ορίστηκε ο δημόσιος υπάλληλος στο επάγγελμα και ποδοσφαιριστής της Upton Park, Alfred Stair, ο οποίος καθόταν εκτός αγωνιστικού χώρου και καλούνταν να αποφασίσει μόνο όταν οι δύο αγωνοδίκες, ένας σε κάθε μισό του γηπέδου, που είχαν προσληφθεί ένας από κάθε ομάδα, δεν μπορούσαν να συμφωνήσουν. Το παιχνίδι κρίθηκε από ένα tap-in. Ο Walpole Vidal των Wanderers είχε αγωνιστεί και στο πρώτο επίσημο παιχνίδι ποδοσφαίρου της ιστορίας ανάμεσα σε Αγγλία και Σκωτία στο 15ο λεπτό, πέρασε όποιον βρήκε μπροστά του και με μία πάσα στο κενό τέρμα έδωσε την ευκαιρία στο Morton Bates με ένα άγγιγμα να γράψει ιστορία ως ο πρώτος ποδοσφαιριστής που σκόραρε ποτέ σε τελικό κυπέλλου Αγγλίας. Ο Vidal είχε το προσωνύμιο ο βασιλιάς της τρίπλας, που του κόλλησαν όταν σε παλαιότερο παιχνίδι πέτυχε 3 διαδοχικά γκολ χωρίς να κουμπίσει κανένας αντίπαλος στην μπάλα. Ο Μπέτς αγωνιζόταν ως fullback, όμως στη μοναδική του συμμετοχή με τα χρώματα της Εθνικής Αγγλίας έκατσε κάτω από τα δοκάρια. Βέβαια, δεν θα μπορούσαμε να μην αναφερθούμε και στην παρουσία του Charles Allock με την φανέλα των Wanderers, ο οποίος μνημονεύεται ως ένας εκ των πατέρων του ποδοσφαίρου, αλλά και ο βασικός εμπνευστής της διοργάνωσης του κυπέλλου Αγγλίας από τη θέση του γραμματέα της FA. Οι νικητές είχαν την απόλυτη υπεροχή, πέτυχαν άλλο ένα γκολ 5 λεπτά αργότερα που ακυρώθηκε λόγω χρησιμοποίησης χεριού, ενώ οι εφημερίδες την επόμενη μέρα χαρακτήρισαν την απόδοση του τερματοφύλακα των Royal Engineers, William Merriman, αστυνομικός, ως τέλεια. Το κυριακάτικο έντυπο του Field έγραψε «Ο ταχύτερος και σκληρότατος αγώνας που έγινε ποτέ στο The Oval» και ότι οι Wanderers έπιασαν την καλύτερη απόδοση που είχε υπάρξει σε ομαδικό παιχνίδι, τόσο ατομικά όσο και σαν σύνολο. Σύμφωνα με τις μαρτυρίες της εποχής, οι Wanderers παρέταξαν ένα 2-0-8, ενώ οι αντίπαλοι τους παρουσιάστηκαν πιο μετρημένοι, καθώς αγωνίστηκαν σε διάταξη 2-2-6, με τους τερματοφύλακες να έχουν ως συνήθεια να μην μένουν αποκλειστικά κάτω από την αιστεία τους, αλλά να συμμετέχουν κανονικά στο παιχνίδι. Αξίζει να σημειωθεί πως οι Wanderers εκμεταλλεύτηκαν τους κανονισμούς της εποχής, που έλεγαν πως όποιος κατακτά το κύπελλο προκρίνεται αυτόματα στον τελικό της επόμενης χρονιάς. Έτσι προσέθεσε στη συλλογή της και τον τίτλο του 1873 και έφτασε συνολικά τα 5 κύπελλα πριν διαλυθεί το 1887.
Η ομάδα ιδρύθηκε εκ νέου το 2009 από τους απογόνους του Alcock, που αγωνιζόταν σε φιλανθρωπικούς αγώνες για λογαριασμό της UNICEF μέχρι το 2011, οπότε και ξεκίνησε να παίρνει μέρος σε αεραστεχνικά πρωταθλήματα της Αγγλίας. Πλέον ανήκει στη 13η τάξη κατηγορία της Αγγλίας, τη λεγόμενη Surrey South Eastern Combination Junior Division 2. Από την άλλη, οι Royal Engineers έχουν αντέξει τον χρόνο, όπου όμως συμμετέχουν σε στρατιωτικά τουρνουά. Οι δυο τους μάλιστα έδωσαν και μια επαιτειακή αναμέτρηση το 2012 κάτω από έντονο συγκινησιακό κλίμα, με τους Sappers να παίρνουν μια εντυπωσιακή ρεβάνς με σκορ 7-1. Το ποδόσφαιρο την επόμενη δεκαετία περίπου άρχισε να γίνεται εξαιρετικά δημοφιλές, καθώς ενσωματώθηκε στη βρετανική κουλτούρα της εργατικής τάξης. Η δημοτικότητά του βοηθήθηκε από επιχειρηματίες που συνειδητοποίησαν τις ευκαιρίες που υπήρχαν στο να περικλείουν τα γήπεδα και να χρεώνουν το κοινό για είσοδο. Το επόμενο βήμα από αυτό, καθώς οι ομάδες άρχισαν να δρουν ως εκπρόσωποι των περιοχών τους, ήταν για τις φιλόδοξες επιτροπές των συλλόγων να προσελκύσουν τους καλύτερους παίκτες και να τους πληρώσουν και να παίξουν για τις ομάδες τους. Σε λιγότερο από μια δεκαετία από τον πρώτο τελικό κυπέλλου Αγγλίας, το επαγγελματικό ποδόσφαιρο είχε αναδυθεί στην Αγγλία, αν και δεν είχε νομιμοποιηθεί από την FA μέχρι και το 1885. Κάπως έτσι εκτελήθηκε η ιστορία του πρώτου τελικού κυπέλλου Αγγλίας της ιστορίας. Μια ιστορία που απέχει παρασάγας από τις σύγχρονες ποδοσφαιρικές ιστορίες και απασχολεί μόνο τους ρομαντικούς του αθλητισμού. Ο συντάκτης του κειμένου που μόλις διαβάσαμε είναι ο Πάνος Κομματέας, και αυτό το πολύ ωραίο κείμενο για τον πρώτο τελικό του FA Cup δημοσιεύθηκε στο site e-Εγγλέζη το Νοέμβριο του 2012. Συγγνώμη, το 19 Μαΐου 2019 είναι η ημερομηνία σύνταξης του κειμένου. Λοιπόν, πάμε για κομμάτι και επανερχόμαστε να πούμε και άλλες ιστορίες σχετικά με το κύπελλο Αγγλίας, όπως και φυσικά και κάποια γενικά πράγματα για το πώς ξεκινάει το κύπελλο Αγγλίας, πώς αποφασίστηκε η διοργάνωσή του, τι έχει προηγηθεί στην Αγγλία κτλ. Πάμε να ακούσουμε Killing Joke και το κομμάτι που έχουμε επιλέξει είναι το Corporate Elect. Λοιπόν, επειδή όπως ξέρετε είμαστε αρκετά έτσι old school γι' αυτό και ακόμα επιλέγουμε και συνεχίζουμε να στηρίζουμε φανατικά και το χαρτί και το έντυπο, αναλογικά μέσα, όχι ψηφιακά. Εκτός από κάποια πράγματα που θα αλλιεύσαμε και θα σας διαβάσουμε το διαδίκτυο, κυκλοφορούν έτσι κι αλλιώς ενδιαφέροντα πράγματα εκεί. Έχουμε φέρει μαζί μας και κάποια βιβλία. Ψάξαμε δηλαδή που μπορούμε να βρούμε αναφορές για το κύπελλο Αγγλίας. Ελληνική βιβλιογραφία, γιατί εντάξει, δεν το συζητάμε τώρα σε επίπεδο βρετανικών βιβλίων. Υπάρχουν άπειρα βιβλία σχετικά με το κύπελλο Αγγλίας και όσον αφορά την ιστορία του και όσον αφορά ομάδες που έχουν συμμετέχει, στατιστικά, ιστορικά στοιχεία, τα πάντα. Εμείς εδώ έχουμε φέρει βιβλία που έχουν εκδοθεί εδώ στην Ελλάδα και θα ξεκινήσουμε από ένα βιβλίο που είναι μια σειρά ουσιαστικά και έχουμε φέρει έναν τόμο εδώ μαζί μας. Είναι το Παγκόσμιο Ποδόσφαιρο. Λέγεται, είναι ο πρώτος τόμος. Είναι 4 τόμοι αυτό το βιβλίο, έχει κυκλοφορήσει νομίζω εκεί γύρω στο 1973-1974 και είναι ουσιαστικά μια καταγραφή διαφόρων θεσμών του ποδοσφαίρου, εθνικών ομάδων, ποδοσφαιριστών, συλλόγων, σύντομες ιστορίες και πληροφορίες φυσικά σχετικές με το ποδόσφαιρο, πολύ καλά οργανωμένες, με πλούσιο φωτογραφικό υλικό. Ένα από αυτές τις σειρές που έχουν κυκλοφορήσει και άλλες παρόμοιες στο παρελθόν. Ήταν ουσιαστικά, ας το πούμε έτσι, το ίντερνετ της εποχής. Και από αυτό το πρώτο τόμο που φυσικά οι πρώτες του σελίδες είναι αφιερωμένες στο βρετανικό ποδόσφαιρο και του πώς η Αγγλία κάπως οργανώνει την όλη ιστορία με το ποδόσφαιρο και μπαίνει σε μια συγκεκριμένη ρότα όσον αφορά κανονισμούς, όσον αφορά διοργανώσεις. Ξαναλέμε, το κύπελλο Αγγλίας είναι η πρώτη επίσημη ποδοσφαιρική διοργάνωση παγκοσμίως και πάμε να διαβάσουμε πώς αναφέρεται σε αυτό, στο κύπελλο Αγγλίας δηλαδή η συγκεκριμένη έκδοση, και διαβάζουμε τίτλος «Αναδρομή στην ιστορία του κυπέλλου Αγγλίας».
Το κύπελλο Αγγλίας διεξάγεται με σύστημα το οποίο διαφέρει κάπως από το δικό μας. Συγκεκριμένα, οι ομάδες προχωρούν στον επόμενο γύρο αφού αποκλείσουν την αντίπαλό τους, αλλά ο αποκλεισμός αυτός είναι που διαφέρει από τον δικό μας. Έτσι, αν οι δύο αντίπαλοι έρθουν ισόπαλοι στον πρώτο αγώνα, διεξάγεται δεύτερος στην έδρα του αντιπάλου που έχει σειρά. Αν και ο δεύτερος αυτός αγώνας λήξει με ισόπαλο αποτέλεσμα, αρχίζει μια σειρά παιχνιδιών μεταξύ των αντιπάλων σε ουδέτερα γήπεδα, μέχρι ότου η μία ομάδα κατορθώσει να νικήσει την άλλη. Στους δύο πρώτους αγώνες δεν δίνεται παράταση, ενώ στους υπόλοιπους υπάρχει παράταση αλλά όχι πέναλτι. Με το σύστημα αυτό, πολλές συναντήσεις κυπέλου καταλήγουν σε μονομαχίες που θυμίζουν τις βεντέτες. Η μεγαλύτερη λοιπόν όλων αυτών των εποχών από τις βεντέτες στην ιστορία της διοργάνωσης του κυπέλου είναι η μεταξύ των ομάδων Alvitserts και Oxford City στον τέταρτο γύρο του κυπέλου του 1971. Χρειάστηκαν 11 ώρες, 6 αγώνες για να αναδειχθεί η τελική νικήτρια. Ποια ήταν? Η Oxford City με 1-0. Ο πρώτος αγώνας κυπέλου στην Αγγλία, εκτός τελικού, που μεταδόθη τηλεοπτικός, ήταν ο μεταξύ Charlton Athletic και Blackburn Rovers που διεξήχθη στις 8 Φεβρουαρίου του 1947 για τον 5ο γύρο του κυπέλου εκείνης της σεζόν. Ο πρώτος αγώνας για το κύπελλο Αγγλίας που διεξήχθη υπό το φως των προβολέων ήταν ο μεταξύ Kidderminster Harriers και Brierley Hill Alliance στις 14 Σεπτεμβρίου του 1955. Ο αγώνας ήταν επαναληπτικός για τον πρώτο γύρο του κυπέλου του 1956. Συγγνώμη, λίγο εδώ ακούγονται και οι σελίδες που γυρνάνε. Δύο μόνο εμφανίσεις σε τελικό κυπέλλου Αγγλίας έχει να επιδείξει μέχρι σήμερα η Charlton Athletic, μία το 1946 όταν νικήθηκε 1-4 στο τελικό από την Derby και μία το 1947 όταν κατέκτησε το κύπελλο νικώντας την Burnley με 1-0. Το αξιοσημείωτο είναι ότι και τις δύο φορές ο αγώνας κρίθηκε στην παράταση. Το εκπληκτικό όμως είναι ότι και στους δύο αυτούς μοναδικούς για την Charlton τελικούς η μπάλα έσκασε και αντικαταστάθηκε από άλλη. Ο πρώτος σύλλογος που κέρδισε το τρίτο κατασκευαστέν κύπελλο Αγγλίας ήταν η Bradford City που αναδείχθηκε κυπελούχος το 1911. Το κύπελλο αυτό κατασκεύασε το 1910 μια εταιρεία της πόλεως Bradford. Ο πρώτος μονάρχης σε ολόκληρο τον κόσμο που παρακολούθησε ποτέ τελικό αγώνα κυπέλου ήταν ο βασιλεύς Γεώργιος ο Πέμπτος της Αγγλίας. Ο ανώτατος αυτός άρχον απέκτησε τον τίτλο αυτό όταν παρακολούθησε στο γήπεδο της Crystal Palace στην Burnley να κερδίζει τη Liverpool και το κύπελλο Αγγλίας το 1914. Ο πρώτος παίκτης που σημείωσε γκολ σε τελικό κυπέλλο Αγγλίας ήταν ο David Jack της Bolton Wanderers, η οποία νίκησε το 1923 τη West Ham United με 2-0 κατακτώντας το κύπελλο. Η παράταση χρειάστηκε για πρώτη φορά σε τελικό κυπέλλο Αγγλίας το 1877. Ο κανονικός αγώνας μεταξύ Wanderers και Oxford University έληξε ισόπαλος με 0-0, αλλά στην παράταση οι Wanderers διαμόρφωσαν το σκορ σε 2-0. Ο Harry Brooks της Aldershot, σημείωσε από 5 γκολ σε 2 αγώνες της ομάδας του σε εισάριθμους συνεχόμενους γύρους του κυπέλλου Αγγλίας τη σεζόν 1945-46. Από τις 92 ομάδες του σημερινού Αγγλικού League, 2 μόνο ομάδες μπορούν να διεκδικούν τον τίτλο της αρχαιότερης συμμετοχής στο κύπελλο Αγγλίας με το σημερινό τους όμως τίτλο. Η μία είναι η Reading και η άλλη είναι η Notts County. Και οι δύο αυτές εμφανίστηκαν στον πρώτο γύρο του κυπέλλου του 1877-78. Η μεγαλύτερη νίκη σε τελικό αγώνα για το κύπελλο Αγγλίας είναι το 6-0 της Bury επί της Derby County το 1903. Αυτή που μόλις ακούσαμε ήταν η Cheats, The Cheat και το κομμάτι Hammersmith Palem. Στο βιβλίο αυτό που σας διαβάσαμε την σύντομη ιστορία του κυπέλλου Αγγλίας παρατίθεται ένας πίνακας μεγάλος που είναι η σεζόν που ξεκινάει δηλαδή ο θεσμός του κυπέλλου Αγγλίας, σεζόν νικήτρια ομάδα το ζευγάρι, η νικήτρια ομάδα, το αποτέλεσμα και ο αριθμός των θεατών, των φιλάθλων που παρακολουθούσαν τα παιχνίδια. Ξεκινάμε με 1871-72 και πάει λέγοντας μέχρι το 1883-84. Ο κόσμος κυμαίνεται από 2.000 έως 8.000 θεατές. Μετά, από το 1883 μέχρι και το 1900, παίζεται από 12.000 μέχρι και 65.000 θεατές. Περνάμε μια περίοδο που είναι από το 1900 έως και το 1935-36,
που είναι από 60.000 θεατές μέχρι 95.000 θεατές, και όλη η σεζόν μετά, όλες οι σεζόν μετά και χρονιές από το 1945-46 μέχρι και το 1972-73 που κλείνει ο πίνακας ο συγκεκριμένος, γιατί ξαναλέω το βιβλίο, η σειρά αυτή, η τύπου εγκυκλοπαίδεια κάπως, είναι ποδοσφαιρική εγκυκλοπαίδεια, κυκλοφόρησε το 1974, είναι όλα τα νούμερα 100.000 θεατές, δηλαδή το Wembley δεν έπεφτε καρφίτσα. Από το 1947-48 μέχρι και το 1972-73, που 72-73 ο τελικός ήταν Sunderland Leeds United, το πήρε η Sunderland. Είχαν το μέσα του Wembley τίγκα κόσμο. Ένα γήπεδο το οποίο ουσιαστικά αποτελεί έτσι σύμβολο τεράστιο για το ποδόσφαιρο και θα παραμείνει έτσι. Ειδικά αυτό που λέμε το παλιό Wembley, πριν τις ανακαινήσεις, πριν τα πειράγματα. Ένας ναός του ποδοσφαίρου φυσικά. Ένας θεσμός, να ξαναπώ, που έχει φανατικούς οπαδούς, καλά και μες στην Αγγλία, δεν το συζητώ, αλλά και πολλούς έξω από την Αγγλία. Πολύ περισσότερο γουστάρουν να παρακολουθούν την πορεία από τις πρώτες κιόλας αναμετρήσεις μέχρι και να φτάσουμε στα προημιτελικά, ημιτελικά και τελικό. Παρακολουθούν αποκλειστικά λοιπόν κύπελλο Αγγλίας, θεωρώντας ότι μπορούν να δουν πράγματα, ποδόσφαιρο, ομάδες που δεν έχουν τη δυνατότητα να τις δουν αλλού, να δουν κόντρες μεταξύ Δαβίδ Γολιάθ, χωριά μικρά, μεγάλα, πόλεις μικρές, μεγάλες, που ζουν για να κληρωθούν με μεγάλες ομάδες προκειμένου να δουν από κοντά αστέρια της Manchester, ξέρω εγώ, της Liverpool, της Arsenal και δεν ξέρω εγώ ποιες άλλες ομάδες της Premier League στις έδρες τους. Δεν υπάρχει το σενάριο ότι το γήπεδο δεν πληρεί προϋποθέσεις κτλ. Τα γήπεδα, τα αυθεντικά, τα ωραία, αυτά που όλοι γουστάρουμε στην Αγγλία, έτσι κι αλλιώς ξέρουμε πολύ καλά ότι βρίσκονται στις χαμηλότερες κατηγορίες. Και είναι χαρακτηριστικές εικόνες, ειδικά τώρα τα τελευταία χρόνια που παίζει και η φάση με το ίντερνετ και η πληροφόρηση έρχεται κατευθείαν στα μάτια μας και στα αυτιά μας. Φωτογραφίες από γήπεδα ερασιτεχνικών κατηγοριών, με αποδυτήρια ό,τι να είναι, με κερκίδες ακόμα ορθίων, με παίκτες, βεντέτες να απορούν πώς είναι δυνατόν να είναι έτσι τα γήπεδα, έχοντας συνηθίσει αυτοί να μπαίνουν στα αποδυτήρια και να είναι όλα στην πένα, λες και μπαίνουν στα ανάκτορα. Όλη αυτή η αντίθεση μεταξύ του κανονικού, ωραίου, αυθεντικού ποδοσφαίρου και του ποδοσφαίρου των δισεκατομμυρίων είναι τρομερά ενδιαφέρουσα στην ιστορία του κυπέλου Αγγλίας. Εάν παρατηρήσει το μεταξύ κάποιος και ασχοληθεί με τις ομάδες που έχουν πάρει κύπελο στην Αγγλία, θα βρει ομάδες που πραγματικά καλά, πέρα από κάποιες που είναι αρκετά άγνωστες και μιλάμε για τα πρώτα χρόνια, αλλά και μετά που μπαίνουν ομάδες που είναι σύλλογοι που υπάρχουν μέχρι και τώρα, είναι σύλλογοι οι οποίοι πραγματικά δεν υπάρχει περίπτωση αντίστοιχα να βρούμε σε άλλες χώρες. Ομάδες που έχουν μεν ιστορία, αλλά δεν καταφέρανε ποτέ να φτάσουν σε τόσο υψηλό επίπεδο και να διεκδικήσουν και να πάρουν τελικά το κύπελλο Αγγλίας. Αυτό το πράγμα γίνεται μόνο στο νησί και αυτό είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραίο, παράξενο αλλά και πάρα πολύ ωραίο. Ομάδες όπως η Barry, Sheffield Wednesday, Wolves, Burnley, διαβάζω τώρα μερικές εδώ, Cardiff City, West Brom Albion, Preston, Portsmouth, Blackpool, Bolton United, Wolves, νομίζω Wolves την ξαναείπα, West Bromwich, ομάδες που έχουν τρομερή ιστορία, όπως έτσι κι αλλιώς περισσότεροι σύλλογοι, που καταφέρανε και σηκώσανε κύπελο και πραγματικά θα το μνημονεύουν για πάντα και πολύ καλά θα κάνουν. Λοιπόν, πάμε για να ακούσουμε ακόμα ένα κομμάτι και μετά θα πάμε να διαβάσουμε κάποια πράγματα τα οποία είναι, πώς το λένε, είναι σε σχέση με αυτό που μόλις αναφέραμε, δηλαδή εκπλήξεις που έχουν γίνει, μεγαλύτερες κάπως εκπλήξεις που έχουν γίνει
στην διοργάνωση του FA Cup, του Αγγλικού Κυπέλου. Πάμε να ακούσουμε ένα σύντομο κομματάκι, είναι αυτό που θα ακούσουμε, τους Dresdens, Out on the Streets, και επανερχόμαστε με τις εκπλήξεις του Κυπέλου Αγγλίας. Λοιπόν, πάμε. Πρώτη περίπτωση. 14 Πρώτου 1933. Τρίτος γύρος, Walsall Arsenal 2-0. Η πρώτη πραγματικά αξιομνημόνευτη έκπληξη στο αγγλικό κύπελο συνέβη τον Ιανουάριο του 1933, όταν η Walsall, ομάδα τρίτης κατηγορίας, επικράτησε με 2-0 της Arsenal, η οποία εκείνη την εποχή θεωρείται από τις κορυφαίες ομάδες του κόσμου και στη συνέχεια της χρονιάς κατέκτησε το πρωτάθλημα. Μετά το μάτσο, ο προπονητής των κανονιέριδων, Herbert Chapman, προέβαλε σαν δικαιολογία την επιδημία γρίπης που είχε αποδεκατήσει στην Arsenal, με αποτέλεσμα να αγωνιστούν και κάποιοι άπειροι παίκτες. Αλλά σίγουρα αυτό δεν μειώνει το απίστευτο κατόρθωμα της Walsall, η οποία στον τέταρτο γύρο προέβαλε ισχυρή αντίσταση, αλλά τελικά ετήθηκε με 3-2 στην έδρα της μετέπειτα φιναλίστ Manchester City. 29 Πρώτου 1949. Τέταρτος γύρος, Yeovil Sunderland 2-1. Από τη μία η Yeovil, μια μικρή ερασιτεχνική ομάδα. Από την άλλη η Sunderland, μια ομάδα πρώτης κατηγορίας. Σε οποιαδήποτε άλλη διοργάνωση η Yeovil θα είχε χάσει από τα αποδυτήρια. Αλλά στο αγγλικό κύπελο όλα μπορούν να γίνουν. Έτσι η Yeovil απέκλεισε τη Sunderland νικώντας τη με 2-1 και προκρίθηκε στην επόμενη φάση, όπου συνάντησε τη Manchester United και μάλιστα στην προσωρινή έδρα της United, τον Main Road. Τελικό αποτέλεσμα 8-0 για τους κόκκινους διαβόλους. Αλλά τουλάχιστον το έζησε και αυτό η Yeovil, να αγωνιστεί μπροστά σε 81.000 φιλάθλους, και ας ήτανε της αντίπαλης ομάδας. 15 Πρώτου 1959, τρίτος γύρος, Worcester Liverpool 2-1. Νομίζατε ότι η Northampton ήταν η πρώτη ομάδα που έκανε τέτοιο κάζο στη Liverpool? Κάνετε μεγάλο λάθος. Θα δείτε αρκετές σήμερα, αλλά η πρώτη ήταν η άσημη Worcester, η οποία δεν αγωνιζόταν καν στις επαγγελματικές κατηγορίες. Βέβαια, η Liverpool τότε αγωνιζόταν στη δεύτερη κατηγορία, όμως ήταν το φαβορί για την άνοδο και θεωρείται ισχυρή ομάδα, και σίγουρα αρκετά ισχυρή για να κάμψει την αντίσταση κάποιας Worcester. Κι όμως η Liverpool ιτήθηκε με 2-1 και αποκλείστηκε από τη συνέχεια του θεσμού, στην οποία η Worcester αντιμετώπισε στην έδρα της την Sheffield United, από την οποία και ιτήθηκε με 0-2. 4 Τρίτου 1967, τελικός QPR West Brom 3-2. Ο τελικός του League Cup του 1967 ήταν ο πρώτος που διεξήχθη στο Wembley και έτυχε σε αυτό το γήπεδο να γίνει μια από τις μεγαλύτερες εκπλήξεις στην ιστορία του αγγλικού ποδοσφαίρου. Οι Queen's Park Rangers, ομάδα τρίτης κατηγορίας, επικράτησε στον τελικό με 3-2 της πρωτοκλασσάτης West Bromwich, ανατρέποντας το εις βάρος της 0-2 στο ημίχρονο και κατέκτησε τον τίτλο. Ωστόσο, η QPR δεν αγωνίστηκε στο κύπελο εκθέσεων της επόμενης χρονιάς, καθώς η Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία έκρινε ότι δεν θα ήταν σωστό να στείλει σε μια τέτοια διοργάνωση μια ομάδα τρίτης κατηγορίας. Πάλι καλά που τους άφησαν να κρατήσουν το κύπελο δηλαδή. «1969, 15 Τρίτου. Τελικός, Arsenal Swindon 1-3. 2 χρόνια μετά το 3 από τις QPR ήταν η σειρά μιας άλλης ομάδας τρίτης κατηγορίας, της Swindon, να κατακτήσει τον τίτλο σε βάρος μιας ομάδας της πρώτης κατηγορίας της Arsenal. Οι κανονιέριδες, επηρεασμένοι από την γρίπη που είχε χτυπήσει πάλι την ομάδα από την κακή κατάσταση του αγωνιστικού χώρου και από την κακή κατάσταση του αγωνιστικού χώρου στο Wembley, ιτήθηκαν με 1-3 από την ηρωική Swindon, η οποία πάντως απέσπασε τα εύσημα από τον αγγλικό τύπο για τη μεγάλη της επιτυχία. Φυσικά, ούτε και η Swindon πήρε άδεια να συμμετέχει στο κύπελο UEFA της επόμενης χρονιάς, επειδή δεν ήταν ομάδα πρώτης κατηγορίας. 13 Δευτέρου 1971, πέμπτος γύρος, Colchester Leeds 3-2. Η Colchester, ομάδα τέταρτης κατηγορίας, έμοιαζε με μεζεδάκι για την πανίσχυρη Leeds του Don Revie. Όμως τα πράγματα δεν πήγαν όπως τα περίμεναν όλοι. Και αυτό γιατί η Colchester έκανε την υπέρβαση, προηγήθηκε με 3-0 και τελικά νίκησε με 3-2, αφήνοντας εκτός διεκδίκησης του κυπέλου τα παγόνια. Χαρακτηριστικό είναι ότι το προσωνύμιο που έβγαλε ο τύπος στην ομάδα μετά τη μεγάλη της πρόκριση ήταν ο στρατός των παππούδων, επειδή 6 από τους 11 ποδοσφαιριστές της Colchester είχαν κλείσει τα 30 τους χρόνια. Πάντως, οι παππούδες δεν τα πήγαν εξίσου καλά και στον επόμενο γύρο, αφού συνετρίβησαν με 5-0 από την Everton στο Goodison Park. 5 Εβδόμου 1972. Τρίτος γύρος. Hereford Newcastle 2-1. Η Hereford, μια ερασιτεχνική ομάδα τότε, είχε ήδη κάνει την υπέρβαση, αποσπώντας ισοπαλία 2-2 μέσα στην έδρα της ισχυρής Newcastle, και λίγοι πίστευαν ότι θα μπορούσε να πετύχει κάτι παραπάνω στον επαναληπτικό αγώνα. Κι όμως τα κατάφερε.
παρά το γεγονός ότι βρέθηκε πίσω στο σκορ στο 82, κατάφερε να ισοφαρίσει στο 85 και να στείλει το παιχνίδι στην παράταση, όπου με ένα ακόμα γκολ στο 103 πήρε μια απρόσμενη πρόκριση σε βάρος των Ανθρακορίχων. Και ήταν εξίσου μαχητική και στον επόμενο γύρο όταν αντιμετώπισε τη West Ham. Την ανάγκασε σε ισοπαλία στο πρώτο μάτς στην έδρα της Χέριφορντ, αλλά ιτήθηκε τελικά με 3-1 στο Upton Park με hat trick του Τζεβ Χάρστ. Η πρόκριση της Χέριφορντ σε βάρος της Newcastle θεωρείται μία από τις μεγαλύτερες εκπλήξεις στην ιστορία του αγγλικού ποδοσφαίρου. RTZ, η μπάντα που μόλις ακούσαμε, και το κομμάτι You Are Free, και συνεχίζουμε τις εκπλήξεις που έχουν συμβεί όλα αυτά τα χρόνια στο κύπελο Αγγλίας. Πάμε στο 1973, 5 Μαΐου 1973, τελικός Sunderland Leeds 1-0. Η θρυλική Leeds είχε κατακτήσει το κύπελο την προηγούμενη χρονιά και όλα έδειχναν ότι θα επαναλάμβανε την επιτυχία της κόντρα στη Sunderland, που αγωνιζόταν στη δεύτερη κατηγορία. Βέβαια, η Sunderland είχε αποδείξει ότι δεν ήταν καμιά ομαδούλα, αποκλείοντας ομάδες όπως η Arsenal και η Manchester City στην πορεία της προς τον τελικό. Όμως κανείς δεν περίμενε πως οι μαύρες γάτες θα κατασπάραζαν τα παγόνια. Και όμως έγινε. Χάρη σε ένα γκολ του Porterfield στο 31ο λεπτό, η Sunderland κατέκτησε το τρόπαιο, αφήνοντας τα κρύα του λουτρού το φαβορί. Αυτή τη φορά η Sunderland αγωνίστηκε στο κύπελο κυπελούχων της επόμενης χρονιάς, όπου αποκλείστηκε δύσκολα στο δεύτερο γύρο από τη Sporting Λισαβόνας. Από τότε δεν έχει αγωνιστεί ποτέ ξανά σε ευρωπαϊκό αγώνα. 4 Ιανουαρίου 1975. Τρίτος γύρος. Burnley Wimbledon 0-1. Μπορεί να μην σας γεμίζει το μάτι το όνομα της Burnley, όμως τότε, όπως και τώρα, αγωνιζόταν στην πρώτη κατηγορία και είχε στη σύνθεσή της έμπειρους και διεθνείς ποδοσφαιριστές. Γι' αυτό και είναι τόσο μεγάλη η επιτυχία της Wimbledon, η οποία έγινε η πρώτη ερασιτεχνική ομάδα στον 20ο αιώνα που νίκησε ομάδα της πρώτης κατηγορίας στην έδρα της. Μάλιστα, η Wimbledon λίγο έλειψε να προκαλέσει ακόμα μεγαλύτερο σοκ στον επόμενο γύρο όταν κληρώθηκε με τη Leeds, την οποία ανάγκασε σε λευκή ισοπαλία μέσα στο Elland Road πριν αποκλειστεί τελικά στην έδρα της με 0-1 χάρη σε ένα αυτογκόλ. 8 Ιανουαρίου 1984. Τρίτος γύρος. Bournemouth Manchester United. Η κάτοχος του κυπέλου Manchester United περίμενε πως θα είχε εύκολο έργο απέναντι στην Bournemouth, ομάδα τρίτης κατηγορίας. Αλλά έκανε λάθος. Η Bournemouth, με προπονητή τον Harry Redknapp, πέτυχε μία από τις μεγαλύτερες νίκες της ιστορίας της με σκορ 2-0 και η United αποκλείστηκε άδοξα από τη διοργάνωση που είχε κατακτήσει μόλις την προηγούμενη χρονιά. Όχι πως η Bournemouth προχώρησε και πολύ περισσότερο, αφού στον επόμενο γύρο την περίμενε η Middlesbrough, η οποία την νίκησε με 2-0 και την απέκλεισε από τη συνέχεια. 24 Απριλίου 1988. Luton Arsenal 3-2. Το 1988 η Luton έκανε την Αγγλία άνω κάτω. Αν και αγωνιζόταν στη δεύτερη κατηγορία, κατόρθωσε να φτάσει στον ημιτελικό του αγγλικού κυπέλου, αποκλείστηκε από τη Wimbledon, και στον τελικό του League Cup, όπου τέθηκε αντιμέτωπη με την πανίσχυρη Arsenal. Οι πιθανότητες ήταν σαφώς εναντίον της. Όμως η Luton της ανέτρεψε, νικώντας με 3-2 τους κανονιέριδες, παρά το γεγονός ότι στο 74ο λεπτό το σκορ ήταν 1-2 υπέρ της Arsenal. Ήταν το πρώτο σημαντικό τρόπαιο στην ιστορία της Luton και παραλίγο να τα ζευγαρώσει την επόμενη χρονιά όταν έφτασε και πάλι στον τελικό του League Cup, όπου όμως έχασε με 3-1 από την Nottingham. Πάμε σε ακόμα δύο περιστατικά παύλα εκπλήξεις που φτάνουν μέχρι το 1989. Να διακόψουμε για κομματάκι και να πάμε μετά από το 1992 και πέρα. 14 Μαΐου 1988. Wimbledon Liverpool 1-0. Τελικός. Η Wimbledon μπορεί να αγωνιζόταν στην πρώτη κατηγορία τη χρονιά 1987-88, όμως απέναντι στη Liverpool του Kenny Dalglish, που εκείνη την περίοδο κατέκτησε το πρωτάθλημα, κανείς δεν θα ποντάριζε πάνω της. Αλλά αν κάποιος ποντάριζε, θα κέρδιζε πολλά χρήματα, αφού η Wimbledon, χάρη σε ένα γκολ του Λόρι Σάντσες, επικράτησε με 1-0 τη Liverpool και κατέκτησε τον πρώτο και τελευταίο μέχρι τη διάλυσή της πριν από μερικά χρόνια μεγάλο τίτλο της. Αξιοσημείωτο είναι το γεγονός ότι ο γκολκίπερ της Wimbledon, Dave Beazant, έγινε ο πρώτος τερματοφύλακας στην ιστορία του αγγλικού κυπέλου που απέκτησε πέναλτι σε τελικό της διοργάνωσης. 7 Ιανουαρίου 1989. Τρίτος γύρος. Sutton Coventry 2-1. Η νίκη της Sutton, ομάδα έκτης κατηγορίας, σε βάρος της Coventry, η οποία αγωνιζόταν στην κορυφαία κατηγορία της Αγγλίας, θεωρείται από τις μεγαλύτερες εκπλήξεις στην ιστορία των αγγλικών κυπέλων
Και όχι άδικα, αφού η Sutton ήταν και είναι ακόμα μια ημιεπαγγελματική ομάδα των μικρών κατηγοριών της Αγγλίας, ενώ η Coventry 2 χρόνια νωρίτερα είχε κατακτήσει το κύπελο. Ωστόσο, εκείνη τη χρονιά έφυγε νωρίς και εντελώς αγαναπάντεχα από τη διοργάνωση, αφού ιτήθηκε με 2-1 από τη μαχητική Sutton, η οποία για την ιστορία αποκλείστηκε στον επόμενο γύρο από την Norwich μετά από μια ήττα 8-0. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Αυτή που μόλις ακούσαμε ήταν η Swinging Utter στο κομμάτι Stuck in a Circle. Ένα πολύ ωραίο κομμάτι, έτσι, πιο Celtic Punk, πολύ, πολύ όμορφο και δυνατούλη. Και συνεχίζουμε από την δεκαετία του 90 και μετά, 1992, 4 Γενάρη, τρίτος γύρος Wrexham Arsenal 2-1. Πρόκειται για την κατά γενική ομολογία μεγαλύτερη έκπληξη στην ιστορία του θεσμού. Η Wrexham είχε τερματίσει τελευταία στην 4η κατηγορία την προηγούμενη χρονιά και γλίτωσε τον υποβιβασμό μόνο και μόνο λόγω της αναδιοργάνωσης των Αγγλικών Πρωταθλημάτων, η οποία έγινε το 1992. Αντίθετα, η Arsenal ήταν η πρωταθλήτρια της προηγούμενης χρονιάς στην πρώτη κατηγορία. Με άλλα λόγια, η Arsenal ήταν η πρώτη και καλύτερη ομάδα της Αγγλίας, ενώ η Wrexham ήταν η 92η και χειρότερη ομάδα των επαγγελματικών πρωταθλημάτων της χώρας. Κι όμως, ο Δαβίδ νίκησε τον Γολιάθ και η Wrexham πέρασε στην επόμενη φάση, αφήνοντας άναυδη όλη την Αγγλία. Στον επόμενο γύρο, μάλιστα, πάλιψε και πάλι για την πρόκριση κόντρα στη West Ham, από την οποία όμως έχασε σε επαναληπτικό αγώνα στον Upton Park μετά από μια παλικαρίσια εντός έδρας ισοπαλία με 2-2. 4 Πρώτου 2003, τρίτος γύρος, Shrewsbury Everton 2-1. Παρόμοια περίπτωση με την ήττα σοκ της Arsenal από τη Wrexham, αφού η Shrewsbury τη μέρα του αγώνα ήταν 18η στην 4η κατηγορία, ενώ η Everton ήταν 5η στην Premier League, κι όμως με 2 τέρματα του Nigel Jameson, η Shrewsbury έστειλε σπίτι στην Everton, στην ενδεκάδα της οποίας σε εκείνο το παιχνίδι ήταν και ο 17χρονος τότε Wayne Rooney. Πώς να ένιωσε άραγε εκείνη τη μέρα ο προπονητής της Shrewsbury, Kevin Ratcliffe, που ήταν για χρόνια αρχηγός της Everton, κάπως διχασμένος μάλλον. Πάντως, στον επόμενο γύρο η Shrewsbury δεν τα πήγε και τόσο καλά, αφού έπεσε πάνω στην Chelsea του Gianfranco Zola, η οποία τη φιλοδόρησε με 4 τέρματα μέσα στην έδρα της. 8 Μαρτίου 2008, προημιτελικά Barnsley Chelsea 1-0. Σε ένα θεότρελο κύπελο, στα ημιτελικά του οποίου έφτασε μόνο μια ομάδα από την κορυφαία κατηγορία της Αγγλίας, η Portsmouth, κάτι που συνέβη για πρώτη φορά από το 1908, ξεχώρισε σίγουρα η τρελή πορεία της Barnsley, ομάδα της δεύτερης κατηγορίας. Ήδη στον πρώτο γύρο η Barnsley είχε κάνει τον μπαμ, αποκλείοντας τη Liverpool με μια ανεπανάληπτη νίκη με 1-2 μέσα στο Anfield. Και στα προημιτελικά απέδειξε ότι εκείνη η νίκη δεν ήταν τυχαία, αφού κατάφερε να αποκλείσει και την πανίσχυρη Chelsea, η οποία μόλις είχε ξεπεράσει το εμπόδιο του Ολυμπιακού στη φάση των 16 του Champions League, χάρη στο χρυσό γκολ του Νιγηριανού επιθετικού Καϊόντε Οντεντζάγη. Παραδόξως, η εντυπωσιακή πορεία της Barnsley σταμάτησε σε μια ομάδα της ίδιας κατηγορίας με αυτήν, την Cardiff, η οποία την νίκησε μέσα στο σπίτι της με 0-1. Η Cardiff πέρασε στον τελικό εκεί, όμως δεν έκανε την έκπληξη και ιτήθηκε από την Portsmouth με 1-0. Εδώ τελειώνουν οι εκπλήξεις, τις οποίες αλλιεύσαμε και μόλις σας διαβάσαμε από ένα πολύ ενδιαφέρον ιστολόγιο, τρελοποδόσφαιρο, ένα blog που λατρεύει τις λεπτομέρειες της μπάλας. Ένα άρθρο σε 2 μέρη που δημοσιεύτηκε το 2010. Πραγματικά οι εκπλήξεις, όπως είπαμε και πριν, γι' αυτό πολλοί κόσμος παρακολουθεί και γουστάρει την όλη διοργάνωση, γιατί γίνονται διάφορα κούλα πράγματα στο κύπελο Αγγλίας. Γίνονται διάφορες εκπλήξεις και το ενδιαφέρον σε αυτές τις εκπλήξεις, θα πω εγώ έτσι ένα σχόλιο, δεν είναι μόνο το αποτέλεσμα, η νίκη, η πρόκριση, που σίγουρα για ένα σύλλογο είναι πάρα πολύ σημαντικό να μιλάμε κιόλας για ημιερασιτεχνικά ή ερασιτεχνικά σωματεία, αλλά είναι η όλη ατμόσφαιρα που επικρατεί στο γήπεδο μετά την πρόκριση και αμέσως ακόμα πιο μετά στην πόλη, στις pub κτλ. Η όλη τρέλα που επικρατεί, τα πανηγύρια, η χαρά, η ανίποτη χαρά στους ανθρώπους όλης της πόλης και όχι μόνο των οπαδών ή των ποδοσφαιριστών, προπονητών κτλ. Είναι πραγματικά απερίγραπτη και είναι αυτό που ελπίζεις να γίνει κάθε φορά, ελπίζεις σε μια έκπληξη για να παρακολουθήσεις αυτά τα υπέροχα πλάνα στην Αγγλία, που υπάρχει αυτή η μούρλα, μια διαφορετική θα πω μούρλα για το ποδόσφαιρο,
που εγώ την εκτιμώ πάρα πολύ, και είναι ένας συνδυασμός τρομερού, ωραίου βρετανικού χιούμορ, το πώς αντιμετωπίζουν τα πράγματα. Είναι χαρακτηριστικό, Νίκο, μια παρένθεση. Νομίζω θα έχετε δει τέτοια βιντεάκια που κυκλοφορούν ειδικά τα τελευταία χρόνια πολλά, που περιμένουν με αγωνία παίκτες ερασιτεχνικών ή ομάδων χαμηλότερων κατηγοριών να κληρωθούν με το μεγαθύριο, και μόλις γίνεται αυτό πραγματικά πανηγυρίζουν έξαλα, γιατί απλά γουστάρουν να παίξουν μια φορά στη ζωή τους ερασιτέχνες ποδοσφαιριστές με ονόματα και ποδοσφαιριστές που παίρνουν δισεκατομμύρια. Αυτή είναι η ομορφιά της φάσης, αυτή είναι η κουλτούρα του ποδοσφαίρου, αυτή είναι η ομορφιά του, και προσφέρει απλόχερα τέτοιες ιστορίες, ξαναλέω, το κύπελλο Αγγλίας, και ελπίζω να συνεχίσει να το κάνει. Πάμε για κομματάκι και μετά να πάμε σε άλλα βιβλία που έχουμε εδώ μαζί μας, να διαβάσουμε κάποια πράγματα που είναι κάπως λίγο πιο έτσι, παράξενες ιστορίες σχετικά με το κύπελλο Αγγλίας, αφού πρώτα όμως κάνουμε ένα πέρασμα από ακόμα ένα ντόμο από μια σειρά που έχουμε φέρει μαζί μας, που είναι η Παγκόσμιος Εγκυκλοπαίδεια Αθλητισμού και Ποδοσφαίρου, μια έκδοση του 1965, και είναι ένα πεντάτομο το οποίο δεν έχει μόνο ποδόσφαιρο, κατά κύριο λόγο ποδόσφαιρο, αλλά έχει και άλλα αθλήματα, συνοπτική, να το πούμε έτσι, ιστορία και σημαντικές βασικές πληροφορίες για αθλήματα, για ομάδες, για την ιστορία των αθλημάτων, για την ιστορία των ομάδων, ποδοσφαιριστών, αθλητών κτλ. Οπότε θα διαβάσουμε και από εκεί ένα απόσπασμα του πώς εν έτη 1965 αναφέρεται το συγκεκριμένο στόμος που έχουμε εδώ στα χέρια μας για την δημιουργία του, πώς φτάνουμε μάλλον στην δημιουργία, στη διοργάνωση του κυπέλλου Αγγλίας, που φυσικά υπεύθυνη για όλη αυτή την ιστορία ήταν η Βρετανική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία, και το κείμενο έχει να κάνει με το πότε ιδρύθηκε, τι επιδιώκει και γενικά πώς ξεκινάει η όλη φάση του ποδοσφαίρου στην Αγγλία. Η Βρετανική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία πότε ιδρύθηκε και τι επιδιώκει. Φυσιογνωμίες της Ουαλικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας, μορφές της Σκοτσέζικης Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας, το Ιρλανδικό Ποδοσφαίρο και οι ιδρυτές του, είναι ο βασικός τίτλος. Δεν θα διαβάσουμε όλο το κείμενο φυσικά, θα αναφέρουμε αποκλειστικά για την Βρετανική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία, και στην απόφαση που φτάνει για την διοργάνωση του κυπέλλου Αγγλίας. Το 1863 υπήρξε ιστορικό έτος για το ποδόσφαιρο. Το χρόνο εκείνο έγινε η πρώτη συνεδρίαση του σωματείου που θα γινόταν μετά η Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία, Football Association. Η ιστορική αυτή συνάντηση έγινε στο Lincoln's Inn Fields του Λονδίνου. Οι ιδρυτές δεν απέβλεπαν μόνο στον καθορισμό των κανόνων των ποδοσφαιρικών συναντήσεων, αλλά και στη δημιουργία ενός οργανισμού που θα τους ελέγχει. Η αρτισύστατη οργάνωση αντιμετώπισε θυελλώδες συζητήσεις προτού καταλήξει στην αποδοχή από όλους ενός κανονισμού. Για την ακρίβεια, υπήρχαν δύο τύποι κανονισμού πάνω στους οποίους θα βάσιζαν το μέλλον του ποδοσφαίρου. Ο ένας, με 10 άρθρα, ήταν δημιούργημα του John Thrick και λεγόταν απλό παιχνίδι, και ο άλλος ήταν γνωστός σαν κανονισμός ποδοσφαίρου του Πανεπιστημίου του Cambridge. Τελικά, σημειώθηκε διάσπαση εξ αφορμής του γεγονότος ότι ο κανονισμός του Cambridge δεν αναφέρεται σε λεπτομέρειες που αφορούν τους παίκτες που τρέχουν με την μπάλα στο χέρι. Μερικοί, μεταξύ των οποίων και μέλη του Blackheath Club, υποστήριζαν ότι έπρεπε να επιτραπεί σε ένα παίκτη να τρέχει με την μπάλα προς το τέρμα του αντιπάλου του, καθώς και ότι έπρεπε να επιτραπεί να βάζουν οι παίκτες μεταξύ τους τρικλοποδιές και να προσπαθούν να αποσπάσουν την μπάλα ο ένας του άλλου. Επακολούθησε η αποχώρηση των μελών του Blackheath Club από την Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία. Περί τα τέλη του 1863, ο πρώτος κανονισμός της Ομοσπονδίας Ποδοσφαίρου είχε γίνει πραγματικότητα, αλλά από τα πρώτα τους κιόλας βήματα, οι πρωτοπόροι της Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας φανήκανε πως έπρεπε να φανούν σταθεροί στις αποφάσεις τους. Στο ενεργητικό τους καταλογίζεται το γεγονός ότι κατόρθωσαν όχι μόνο να επιβληθούν στις ποδοσφαιρικές οργανώσεις της χώρας τους, αλλά και σε όλη την υδρόγειο. Ένα από τα ζητήματα που παραβλέπουν οι επικριτές της Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας και ύστερα από υπερεκατονταετή σταδιοδρομία έχει ακόμα αντιπάλους, είναι ότι η Ομοσπονδία έγινε για να προάγει και να ελέγχει το ποδόσφαιρο. Όχι για να οργανώνει ομάδες και να ελέγχει και να ελέγχει την πειθαρχία των παικτών, διαιτητών και αξιωματούχων των μελών της Ομοσπονδίας. Πραγματικά η Ομοσπονδία έχει τεράστιο έργο να επιτελέσει, χωρίς να ξεχνούμε και εκείνο που επιτέλεσε ήδη από το 1863.
Οι Άγγλοι ποδοσφαιριστές που κερδίζουν συχνά 100 λίρες εβδομαδιαίως θα είναι ασφαλώς ευγνώμονες στους πρωτοπόρους της Οξφόρδης και του Κέμπριτζ, που στη συνεργασία τους οφείλεται το γεγονός ότι το παραμιλημένο ποδόσφαιρο που θεωρεί το κατώτερο αγώνισμα πήρε τη σημερινή δεσπόζουσα θέση. Κανείς άλλωστε δεν διανοήθηκε ποτέ σε παλαιότερες εποχές ότι το ποδόσφαιρο στο επαγγελματικό τουλάχιστον επίπεδο θα ήταν το πρώτο στον κόσμο αγώνισμα. Οι πρωτοπόροι της Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας είχαν προοδευτικές ιδέες. Μια ομάδα που ιδρύθηκε το 1855 στο Σέφιλντ εργάστηκε επίσης πολύ για την πρόοδο του ποδοσφαίρου. Το 1863 η Σέφιλντ κάλεσε την Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία σε αγώνα που επέλεξε υπέρ της δεύτερης. Ήταν η πρώτη αξιόλογη ποδοσφαιρική συνάντηση που οδήγησε κατόπιν στις διεθνείς συναντήσεις στην Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο. Το 1870 έγιναν οι πρώτες ανεπίσημες ποδοσφαιρικές συναντήσεις μεταξύ Αγγλίας και Σκωτίας. Οι επίσημοι διεθνείς αγώνες άρχισαν το 1872 και το πρώτο ετήσιο μάτς μεταξύ Οξφόρδης και Κέμπριτζ το 1874. Η Σκοτσέζικη Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία 1873 είναι έργο του περίφημου Σκοτσέζικου Αθλητικού Σωματείου Ερασιτεχνών Queen's Park. 3 χρόνια αργότερα, το 1875, δημιουργήθηκε η Ουαλική και το 1880 η Ιρλανδική. Από το 1863, δηλαδή το ποδόσφαιρο, διαδόθηκε αστραπιαία στην Αγγλία από τον Νότο ως τη Σκωτία και από τις Ουαλικές Κοιλάδες ως την Ατλαντική θάλασσα. Η σπουδαιότερη προσφορά της Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας υπήρξε η καθιέρωση του κυπέλου το 1871. Αυτά είναι οι Veit Wanker στο κομμάτι Roadhog, ένα πάρα πολύ ωραίο κομματάκι. Και πάμε να διαβάσουμε ένα απόσπασμα, ένα μικρό κεφάλαιο από το βιβλίο του Matt Oldfield που εκδόθηκε από τις εκδόσεις Ψυχογιός. Απίστευτο ποδόσφαιρο είναι ο τίτλος, οι πιο απίθανες και όμως αληθινές ποδοσφαιρικές ιστορίες. Ένα βιβλιαράκι που απευθύνεται και σε πιτσιρικάκια και είναι γραμμένο με τέτοιο τρόπο τέλος πάντων, έτσι ώστε διάφορα πράγματα περίεργα και παράξενα και που έχουν ενδιαφέρον όσον αφορά την εξέλιξη του αθλήματος να έχουν γραφτεί τέλος πάντων με τέτοιο τρόπο και γλώσσα που να μπορεί να τα διαβάσει και πιτσιρικάκια, να μπορεί να διαβάσει το βιβλίο και από πιτσιρικάτες. Είχαμε διαβάσει κάποια αποσπάσματα όταν το είχαμε παρουσιάσει μαζί με άλλα βιβλία έτσι, παιδικού που απευθύνονται σε παιδιά, πάντα βιβλία αθλητικού περιεχομένου. Πάμε λοιπόν να διαβάσουμε μια ιστορία μέσα από αυτό το βιβλίο που είναι φυσικά σχετίζεται, αφορά το κύπελλο Αγγλίας και είναι με τον τίτλο «Οι περιπέτειες του κυπέλλου Αγγλίας τον καιρό του πολέμου». Την άνοιξη του 1939 οι θαραλέοι παίκτες του μεγάλου outsider της Portsmouth κατατρόπωσαν τους Wolverhampton Wanderers με 4-1 στο τελικό του κυπέλλου Αγγλίας, την παλαιότερη εθνική ποδοσφαιρική διοργάνωση στον κόσμο. Ήταν ο πρώτος τρίαμβος στην ιστορία της Portsmouth και μια μέρα υπερηφάνειας για την ομάδα, αφού ο αρχηγός της, ο Jimmy Carthy, παρέλαβε το τρόπαιο από τον βασιλιά Γεώργιο τον Έκτο μπροστά σε περίπου 100.000 οπαδούς στο Wembley. Όμως, πόσο θα κρατούσαν οι καλές μέρες? Όπως αποδείχτηκε, η Πομπία, όπως είναι το παρατσούκλι της Portsmouth, κατάφερε να κρατήσει το κύπελλο για 7 ολόκληρα χρόνια χωρίς να παίξει ούτε ένα μάτς. Και μέσα σε αυτά τα 7 χρόνια το τρόπαιο έκανε ένα επικό ταξίδι από άκρη σ' άκρη του Portsmouth. Αυτό συνέβη, επειδή λίγους μήνες μετά τον τελικό, ο Νέβιλ Τσάμπερλεν, ο Βρετανός πρωθυπουργός, κήρυξε τον πόλεμο στη Γερμανία του Αδόλφου Χίτλερ. Και έτσι ξεκίνησε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος. Καθώς πολλοί νεαροί ποδοσφαιριστές έφυγαν και να πολεμήσουν για την πατρίδα τους, η Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία αποφάσισε να ακυρώσει όλες τις διοργανώσεις της. Αυτό σήμαινε ότι δεν θα διεξάγονταν ούτε αγώνες πρώτης και δεύτερης κατηγορίας, αλλά ούτε και αγώνες για το κύπελλο Αγγλίας. Καθώς εκείνη την εποχή η κυπελούχος ήταν η Portsmouth, τη ζήτησαν να φυλάξει το περίφημο πολύτιμο τρόπαιο. Φυσικά, είπε ο Τζακ Τιν. Εδώ θα πρέπει να αναφέρουμε ότι ο Τζακ Τιν, ο προπονητής της Πομπίας, είχε ένα πολύ κεντρικό χαρακτήρα. Όταν οι παίκτες του σήκωσαν το κύπελλο Αγγλίας, ο Τιν δήλωσε ότι η νίκη του οφειλόταν στα τυχερά καλύματα των παπουτσιών του, ένα είδος προστατευτικών που φορούσαν οι άνθρωποι πάνω από τα παπούτσια τους για να μην λερώνονται από τις λάσπες. Ο Τιν φορούσε το ίδιο ζευγάρι στη διάρκεια όλης της διοργάνωσης, επειδή πίστευε ότι αυτά τα καλύματα βοηθούσαν την ομάδα του να κερδίζει. Πριν από κάθε αγώνα, ο προπονητής της Πομπίας τα έδινε στον δεξιό εξτρέμ του, τον Φρέντι Γόραλ, και του ζητούσε να του τα φορέσει. Ίσως η μυρωδιά ήταν αυτό που όθησε τον Γόραλ να δώσει την assist για την επίτευξη του 4ου γκολ στον τελικό. Για να μην πολυλογούμε, ο προπονητής της Portsmouth είχε αναλάβει τώρα ένα νέο καθήκον και είχε πάρει την αποστολή του πολύ σοβαρά. Για ένα διάστημα, μάλιστα, κοιμότανε με το κύπελλο κάτω από το κρεβάτι του στο σπίτι του.
δεν θα άφηνε τίποτα να βλάψει το πανέμορφο τρόπαιό του. Όσο ο πόλεμος συνεχιζόταν όμως, η αποστολή του Τιν γινόταν ολοένα και πιο επικίνδυνη. Το κύπελο φυλασσόταν στο Φράτον Πάρκ, το στάδιο του συλλόγου, αλλά σύντομα έγινε φανερό ότι το Πόρτσμουθ δεν ήταν αρκετά ασφαλές μέρος για το τρόπαιο. Η πόλη ήταν βάση του βασιλικού ναυτικού και άρα κινδύνευε να βομβαρδιστεί από τους Γερμανούς. Τα μέλη του συλλόγου αποφάσισαν ότι ο καλύτερος τρόπος για να προστατεύσουν το τρόπαιο ήταν να το μετακινούν από τη μια περιοχή της πόλης στην άλλη. Εκείνα τα δύσκολα χρόνια του πολέμου, αυτό το κύπελο χάρισε περηφάνεια και χαρά στους κατοίκους του Πόρτσμουθ. Όλοι μαζί αγωνίζονταν ηρωικά για να το υπερασπιστούν, όπως ακριβώς είχε αγωνιστεί και η ποδοσφαιρική ομάδα του στον τελικό του κυπέλου Αγγλίας στο Wembley. Μια μέρα, στη διάρκεια μιας αεροπορικής επιδρομής, κάποιοι είδαν τον Τιν να τρέχει στον δρόμο με το κύπελο στερεωμένο κάτω από τον μπράτσο του. Το είχε μόλις διασώσει από την βιτρίνα ενός καταστήματος, όμως ποια θα ήταν η καλύτερη κρυψώνα για το πιο φημισμένο τρόπαιο του αγγλικού ποδοσφαίρου? Τελικά ο Τιν μπήκε σε μια pub και κρύφτηκε στο υπόγειο, που ήταν πλέον ασφαλές να βγει έξω. Ύστερα από αυτό το περιστατικό, ο Τιν αποφάσισε να μεταφέρει το τρόπαιο στο υπόγειο θησαυροφυλάκιο μιας τοπικής τράπεζας. Πίστευε ότι το κύπελο θα ήταν ασφαλές εκεί. Όμως έκανε λάθος. Ένα βράδυ τα γερμανικά αεροπλάνα βομβάρδισαν την τράπεζα. Όχ, άρα για το κύπελο είχε γίνει 1000 κομμάτια? Όχι, επειδή ο Τιν είχε αποφασίσει ξαφνικά εκείνο το πρωί να πάρει το τρόπαιο από το θησαυροφυλάκιο. Είχε ένα προαίσθημα ότι το κύπελο κινδύνευε. Τελικά ο σύλλογος αποφάσισε να μην κρατήσει τον τρόπαιο στο Πόρτσμουθ, αλλά να το μεταφέρει σε μια pub ενός ήσυχου χωριού στο Χάμψιρ. Όπως ο Τιν, έτσι και ο ιδιοκτήτης της pub, πήρε πολύ στα σοβαρά το νέο του καθήκον. Τα πρωινά το αστραφτερό κύπελο φιγουράριζε πίσω από την μπάρα. Τα βράδια όμως ο ιδιοκτήτης το έπαιρνε μαζί του στον επάνω όροφο και το κοίμιζε κάτω από το κρεβάτι του. Και το τρόπαιο έμεινε εκεί μέχρι να τελειώσει ο πόλεμος. Παρά τις τόσες επικίνδυνες περιπέτειές του, το τρόπαιο γλίτωσε από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και χάρη στους κατοίκους του Πόρτσμουθ ήταν ακόμα σε άριστη κατάσταση. Στην πραγματικότητα, η μοναδική ζημιά που είχε πάθει δεν είχε προκληθεί από τις βόμβες, αλλά από έναν παίκτη της Πομπίας. Ο Μπερτ Μπάρλοου, ο ήρωας της Πόρτσμουθ που είχε σκοράρει στον τελικό του κυπέλου Αγγλίας, είχε πάρει μαζί του το τρόπαιο σε μια εκδήλωση και το είχε ρίξει κατά λάθος κάτω. Έπειτα από εντολή του προπονητή του, πάντως πλήρωσε ο ίδιος για την επισκευή του κυπέλου. Το 1945, όταν ξανάρχισε το κύπελο Αγγλίας, η Πόρτσμουθ ήθελε απεγνωσμένα να το κατακτήσει ξανά. Η πόλη λάτρευε αυτό το τρόπαιο και δεν ήθελε να το αποχωριστεί. Είχε γίνει πια κομμάτι της ιστορίας της. Δυστυχώς όμως, η Πόρτσμουθ έχασε ένα 0 από την Birmingham City στον τρίτο προκριματικό γύρο. Ο Τιν, που φρόντισε το τρόπαιο με τόση αγάπη για 7 ολόκληρα χρόνια, αναγκάστηκε τον Απρίλιο του 1946 να το παραδώσει στη νέα κυπελούχο Αγγλίας, την Derby County. Χρειάστηκε να περάσουν άλλα 62 χρόνια μέχρι η Πόρτσμουθ να κερδίσει ξανά το κύπελο. Τουλάχιστον όμως εξακολουθεί να κατέχει ένα ρεκόρ που τη γεμίζει περηφάνεια. Είναι η ομάδα που είχε στα χέρια της το τρόπαιο του κυπέλου Αγγλίας για μεγαλύτερο διάστημα από κάθε άλλη ομάδα. Circuit 68, παίρνω Inferno, το κομμάτι που μόλις ακούσαμε. Και πάμε να διαβάσουμε ένα ωραίο story που έχει δημοσιευτεί στο βιβλίο «Γύρος του κόσμου με ένα σομπρέρο», 45 μοναδικές ιστορίες όπου το ποδόσφαιρο είναι συχνά μόνο η αφορμή, από τα παιδιά του Σομπρέρο, από τη γνωστή ιστοσελίδα. Είναι το πρώτο βιβλίο που δημοσιεύσαν στις εκδόσεις Διόπτρα και πριν κάποιο καιρό είχαμε αναφερθεί σε αυτό. Κυκλοφορήσανε και το δεύτερο βιβλίο τους. Μέσα σε αυτό λοιπόν το πρώτο βιβλίο υπάρχει ένα κείμενο το οποίο σχετίζεται με το κύπελο Αγγλίας και είναι ένα ωραίο και συγκινητικό story με τίτλο «Ο καταραμένος του Turf Moor». Ήταν Γενάρης του 1886 όταν το μικρό Platts Common, ένα χωριό δίπλα στο Barnsley, ξενύχτησε από το κλάμα ενός μωρού. Ήταν αγόρι και το έκτο παιδί της οικογένειας Boyle. Η νοικοκυρά μητέρα και ο μεταλλορύχος πατέρας τα έφερναν δύσκολα βόλτα και ο μικρός, με το όνομα Τόμι, ξεγελούσε τη φτώχεια του έχοντας για παρηγοριά τον αθλητισμό. Από εξαιρετικός δρομέας και πολλά υποσχόμενος παίκτης του κρίκετ, είδε τη ζωή του να αλλάζει όταν ένιωσε μια δερμάτινη μπάλα να χαϊδεύει το πόδι του. Στα 20 του, ο πρόεδρος της Barnsley τον είδε να αγωνίζεται σε αγώνα ερασιτεχνών και τον έντυσε στα χρώματα της ομάδας την αμέσως επόμενη μέρα. Η καριέρα του σπουδαίου Τόμι Boyle μόλις ξεκινούσε. Ο νεαρός Άγγλος κατάφερε πολύ γρήγορα να γίνει κυρίαρχος στον χώρο του κέντρου, αγωνιζόμενος ως εξάρι και μαζί του η Barnsley έζησε μερικές ένδοξες στιγμές, φτάνοντας ακόμα και στον τελικό κυπέλου του 1910, γνωρίζοντας όμως την ήττα από τη σπουδαία Newcastle. Ο Μπόιλ, απ' την άλλη, ζούσε το απόλυτο όνειρο, μιας και εκτός του συμβολέου του κέρδιζε ένα σωρό χρήματα, ως ένας από τους πρώτους στάρ του ποδοσφαίρου της χώρας, διαφημίζοντας τσιγάρα και σοκολάτες και δίνοντας παράλληλα καλοκαιρινούς αγώνες επίδειξης στην Ευρώπη. Στις 23 Σεπτεμβρίου του 1911 η Burnley, ομάδα της Β' κατηγορίας, θα τον κάνει δικό της με ποσό ρεκόρ των 1.150 λιρών, βλέποντας το πρόσωπό του τον αρχηγό που πάνω του θα χτίσει μια σπουδαία ομάδα. Ο Μπόιλ εξελίχθηκε γρήγορα σε έναν από τους κορυφαίους παίκτες και στον απόλυτο ηγέτη εντός και εκτός των 4 γραμμών.
Η Burnley, 2 χρόνια μετά την υπογραφή του, 13 συνολικά, ανέβαινε στη μεγάλη κατηγορία με τον ίδιο να γίνεται διεθνής με τα 3 λιοντάρια. Τη σεζόν 1913-14, ο Burnley, ο ίδιος αλλά και το ποδόσφαιρο της Αγγλίας, γνώρισαν μια σπουδαία στιγμή. Οι Clarets έφτασαν στον ημιτελικό του κυπέλου με αντίπαλο τη Sheffield United και ο Boyle είχε κρατήσει το πρώτο σπουδαίο τέρμα του για αυτή την αναμέτρηση. Ένα σουτ από αυτά που συνηθίζουν να κάνουν οι Βρετανοί κεντρική μέση, ακόμα και στις μέρες μας και που περνούν στην ιστορία συνήθως ως μυθικά. Το 1-0 πήγε την Burnley στον τελικό, εκεί όπου θα έβρισκε τη Liverpool, με την Burnley Express να γράφει. Η μπάλα έφυγε από το πόδι του όπως το βλήμα από το πολυβόλο και χτύπησε τόσο δυνατά τα δίχτυα που τα δοκάρια κουνιόνταν για αρκετά δευτερόλεπτα, όπως ένα κλαδί που βρίσκεται στο έλεος του τυφώνα. Λίγες μέρες μάλιστα πριν από τον τελικό, βγήκε η είδηση πως ο βασιλιάς Γεώργιος V θα βρισκόταν σε έναν τελικό και θα ήταν και αυτός που θα έδινε στον αρχηγό των νικητών το τρόπαιο. Ο τελικός είχε μόλις γίνει και για τις δύο ομάδες το σπουδαιότερο παιχνίδι της μέχρι τότε ιστορίας τους. Στις 25 Απριλίου του 1914 το Λονδίνο είχε φορέσει τα γιορτινά του από νωρίς. Υπήρχαν μάλιστα άνθρωποι που είχαν ταξιδέψει από όλες τις γωνιές της χώρας, ακόμα και με άλογα για το σπουδαίο αυτό γεγονός. Η Liverpool ήταν τυχαία να παραταχθεί χωρίς τον αρχηγό της Harry Lowe και τελικά η Burnley ήταν αυτή που επικράτησε δύσκολα με 1-0, με τον ηγέτη της να γίνεται ο πρώτος παίκτης που παρέλαβε το κύπελο από τα χέρια του βασιλιά. Η υποδοχή ηρώνου που επιφύλαξαν οι οπαδοί στους παίκτες κατέληξε στο Turf Moor με τον Tommy Boyle να σηκώνει το κύπελο προκαλώντας ντελήριο στους 35.000 θεατές που δεν πίστευαν αυτό που ζούσαν. Με την επιστροφή της ομάδας από την ευρωπαϊκή της περιοδία, ο πλανήτης βυθίστηκε στο σκοτάδι. Ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος ήταν πρώτο πυλών. Τον Ιανουάριο του 1916, και ενώ ο Boyle σχεδίαζε να παντρευτεί με την κοπέλα του Annie Varley, άλλαξε ο στρατιωτικός νόμος και έπρεπε να καταταγούν όλοι οι ελεύθεροι άντρες ηλικίες 18 με 41. Κάπως έτσι, αφού υπήρχε ακόμα πρωτάθλημα, Δευτέρα με Παρασκευή ήταν σε στρατιωτική μονάδα και το Σάββατο έβγαινε για να παίξει ποδόσφαιρο. Όλα αυτά μέχρι το 1917, όταν και βρέθηκε στο πεδίο της μάχης. Τελικά, αφού είχε γλιτώσει από σοβαρό τραυματισμό στα γήπεδα, τραυματίστηκε από σφαίρα στο δεξί του πόδι στη Γαλλία και αυτή η σφαίρα έγινε η μεταγραφή του για το Λονδίνο και από εκεί για το σπίτι του. Από το 1919 και έπειτα τα πράγματα μπήκαν σε μια σειρά. Παντρεύτηκε, άνοιξε μια pub για να ετοιμάσει τη ζωή του μετά το ποδόσφαιρο, πλησίαζε άλλωστε τα 34 και ηγούταν τη Burnley στη διεκδίκηση ενός πρωταθλήματος. Η σεζόν 1920-21 τελικά βρήκε την Burnley πρωταθλήτρια μετά από ένα απίστευτο σερί 30 νικών. Η ευτυχία ολοκληρώθηκε στις 10 Αυγούστου, όταν η γυναίκα του έφερε στον κόσμο το κοριτσάκι τους. Όλα ήταν μαγικά. Λίγο καιρό μετά, τα πάντα γύρισαν ανάποδα. Το πρόβλημα στο πόδι μεγάλωνε, αλλά αυτό ήταν το λιγότερο. Στις 25 Μαρτίου, και ενώ η ομάδα βρισκόταν στο Κάρντιφ, η κόρη του νοσηλεύτηκε με πνευμονία. Το τηλέφωνο χτύπησε το επόμενο πρωί. Λυπάμαι, ακούστηκε από τα χείλη του γιατρού. Μια λέξη χωρίς γυρισμό. Ο Μπόιλ απομακρύνθηκε από τη γυναίκα του. Άρχισε να πίνει, να μπλέξει σε καυγάδες και να έχει ένα σωρό προβλήματα. Αφού έφτασε ακόμα και στο Βερολίνο για να δουλέψει ως προπονητής, έκλεισε την καριέρα του στη Ρέξαμ ως παίκτης προπονητής το 1924, αφού πρώτα τον είχε εγκαταλείψει οριστικά η γυναίκα του. Για πολλά χρόνια κανένας δεν ήξερε που βρισκόταν και τι έκανε. Μιλούσαν για κάποιον που είχε γίνει ζητιάνος, για κάποιον που είχε γίνει αλκοολικός και είχε αποτρελαθεί. Κάποιοι έλεγαν πως καμιά φορά τον έβλεπαν χαμένο στις σκέψεις του στις κερκίδες του Turf Moor, να βλέπει την παρικμασμένη πλέον Burnley το δικό του πρόσωπο αναζητώντας τη λύτρωση. Όλα αυτά μέχρι το 1932, όταν οι εφημερίδες έγραψαν πως ο παλέμαχος αστέρας νοσηλευόταν σε ψυχιατρικό ίδρυμα, αφού πρώτα είχε κριθεί επικίνδυνος για την κοινωνία. Η κατάστασή του ήταν μη αναστρέψιμη και πολύ γρήγορα οδηγήθηκε στο άσυλο Whitham, που ήταν μόνο για βαριά περιστατικά. Από τότε κανένας δεν ασχολήθηκε ποτέ ξανά μαζί του. Οι μέρες δόξας είχαν παρέλθει ανεπιστρεπτοί. Το 1940 μαθεύτηκε πως ο σπουδαίος αρχηγός της Burnley είχε πεθάνει στο άσυλο, ξεχασμένος και από την ίδια του τη μοίρα. Ήταν 53 ετών. Έρευνες που βγήκαν στην επιφάνεια μετά το 2010 έδειξαν πως ο Tommy Boyle βασανιζόταν με ψυχολογικά προβλήματα από παιδί. Στα σκληρά εκείνα χρόνια, κανείς δεν νοιάστηκε να τον σώσει. Λογικά, ούτε και ο ίδιος τον εαυτό του. The Silver Sign, ακούσαμε το κομμάτι In the Middle of Nowhere. Και πάμε να κλείσουμε σιγά σιγά την εκπομπή διαβάζοντας ένα τελευταίο κείμενο που είναι και πάρα πολύ ωραίο από το βιβλίο του Nick Hornby, φυσικά τον γνωστό και τρελαμένο παδό της Arsenal, ο πυρετός της μπάλας. Μια έκδοση από τα ελληνικά γράμματα παλιά, με ωραίες ιστορίες, εμπειρίες, βιώματα του Nick Hornby από την σχέση του με το ποδόσφαιρο. Ένα από τα κεφάλαια που υπάρχουν στο βιβλίο είναι με τον τίτλο Wembley δεύτερη φορά, ο εφιάλτης συνεχίζεται, Leeds Arsenal 5 Πέμπτου 1972.
Ένα κλασικό αγχωτικό όνειρο, τετριμένο στη σαφήνειά του. Προσπαθώ να φτάσω στο Wembley και έχω στην τσέπη μου ένα εισιτήριο για τον τελικό. Φεύγω από το σπίτι αρκετά πιο πριν από τον αγώνα, αλλά κάθε μου προσπάθεια να φτάσω στο γήπεδο με οδηγεί προς την αντίθετη κατεύθυνση. Στην αρχή η κατάσταση αυτή είναι απλώς ένας διασκεδαστικός εκνευρισμός, αλλά τελικά με γεμίζει πανικό. Στις 2:58 είμαι στο κεντρικό Λονδίνο, προσπαθώντας να βρω ταξί και αρχίζοντας να συνειδητοποιώ ότι δεν θα τα καταφέρω να δω το παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά, κατά έναν αστείο τρόπο μου αρέσει το όνειρο. Μέχρι τώρα το έχω δει 6 φορές πριν από κάθε τελικό κυπέλου στο οποίο έχει παίξει η Arsenal το 1972. Και έτσι έχει γίνει ένας εφιάλτης που συνδέεται αξεδιάλειτα με την επιτυχία. Ξυπνάω πνιγμένος στον υδρότα, αλλά ο υδρότας λειτουργεί προκαταβολικά ως η πρώτη στιγμή της ημέρας. Το εισιτήριο που είχα για τον τελικό κυπέλου προερχόταν απευθείας από το σωματείο και όχι από τους μαυραγόρητες ή τον πατέρα μου. Γι' αυτό το λόγο ένιωθα μια αστεία περηφάνεια. Ακόμα πιο εκκεντρική ήταν η χαρά που αισθάνθηκα στη θέα του συμπληρωματικού εντύπου που το συνόδευε και το οποίο φύλαγα για χρόνια. Τα εισιτήρια του κυπέλου διανέμονταν με βάση αριθμημένα κουπόνια που υπήρχαν στο πίσω μέρος του προγράμματος. Αν είχες όλα τα προγράμματα, όπως εγώ, ήσουν λίγο πιο σίγουρος για το εισιτήριο. Με τον τρόπο αυτό, το σύστημα υποτίθεται πως αντέμοιβε τους αφοσιωμένους οπαδούς, παρόλο που στην πράξη αντέμοιβε εκείνους που είχαν το κουράγιο να εντοπίσουν τα προγράμματα που επιθυμούσαν ανάμεσα στα περίπτερα που διέθεταν τα προγράμματα έξω από το γήπεδο. Μια επίπονη προσπάθεια που από μόνη της συνιστούσε ένα είδος αφοσίωσης. Είχα πάει στην συντριπτική πλειοψηφία των εντός έδρας αγώνων, καθώς και σε λίγους από τους εκτός έδρας. Είχα τα ίδια δικαιώματα με οποιοδήποτε άλλον και πιθανότητα πολύ περισσότερα από τους πιο πολλούς για μια θέση στη σκεπαστή του Wembley. Κατά συνέπεια, η περηφάνεια που ένιωθα προερχόταν από ένα αίσθημα ότι ανήκω κάπου. Ένα αίσθημα που είχα στερηθεί την προηγούμενη χρονιά. Αυτό το αίσθημα ότι ανήκω κάπου είναι κέριο για την κατανόηση του γιατί οι άνθρωποι πηγαίνουν Τετάρτη βράδυ σε ένα σύμπαντο παιχνίδι στο Πλίμουθ. Δίχως αυτό, το ποδόσφαιρο θα αποτύχανε ως επιχείρηση. Που τελειώνει όμως αυτή η κατάσταση, εκείνοι οι οπαδοί που οργανώνουν τη χώρα κάθε εβδομάδα, μήπως η ομάδα τους ανήκει περισσότερο από όσο ανήκει σε μένα, και ο γεροπαράξενος που πηγαίνει στο γήπεδο μόνο 10 φορές την περίοδο, αλλά ανεβαίνει στο Χάιμπερι από το 1938, δεν ανήκει και σε αυτόν η ομάδα και αυτός στην ομάδα. Και βέβαια. Εμένα όμως μου πήρε λίγα χρόνια ακόμα για να το καταλάβω. Στο μεταξύ, για μένα ίσχυε το άμα δεν βρέξει κόλλο, δεν τρως ψάρι. Αν δεν πονούσα και αν δεν έτρεμα, αν δεν έκλαιγα μέσα από το κασκόλ μου και δεν έτρωγα καμία στη μύτη, ήταν απλούστατα αδύνατο να απολαύσω ή να διεκδικήσω τις παλιές καλές μέρες. Το ίδιο το παιχνίδι ήταν μια απογοήτευση, όπως και όλα τα άλλα παιχνίδια της Arsenal με τη Leeds. Οι δύο ομάδες είχαν δημιουργήσει κάτι σαν ιστορία και οι συναντήσεις τους ήταν συνήθως βίαιες και με λίγα γκολ. Ο φίλος μου ο Bob Bucknap πήρε κάρτα στα πρώτα 2 λεπτά και από εκεί και μετά βλέπαμε μια αλυσίδα από φάουλ και αψιμαχίες, κλαδέματα, γροθιές και γριλίσματα. Αυτό που έκανε τα πράγματα χειρότερα ήταν ότι όλα αυτά γινόταν στον τελικό κυπέλου των 100 χρόνων. Είμαι σίγουρος πως αν τα υψηλόβαθμα στελέχη της Οργανωτικής Επιτροπής μπορούσαν να επιλέξουν το ποιοι θα ήταν οι δύο φιναλίστ, τότε η Arsenal και η Leeds θα ήταν πολύ κάτω στον κατάλογο των προτιμήσεων. Οι εορτασμοί της επετείου πριν από τον αγώνα, εγώ κατά τη συνήθειά μου είχα βρει τη θέση μου συσκεπαστή κάπου 90 λεπτά πριν από την έναρξη, που προέβλεπαν οι αντιπρόσωποι όλων των άλλων φιναλίστ του κυπέλου να κάνουν το γύρο του γηπέδου κρατώντας πάνω, εντελώς ξαφνικά φάνηκαν σχεδόν σατυρικοί ως προς τις προθέσεις τους. Θυμάστε τον τελικό του Μάθιου το 1953, τον Μπέρτ Τράουτμαν με το σπασμένο λαιμό το 1956, την ομάδα της Tottenham που είχε πάρει τον Derby το 1961, την επιστροφή της Everton το 1966, την κεφαλιά ψαράκι του Osgood το 1970. Τώρα κάτσε και δες τον Στόρε και τον Μπρέμνερ να προσπαθούν να φάνε ο ένας στα μπουτια του άλλου. Η στριφνότητα του αγώνα απλώς έκανε πιο έντονο τον πόνο που είχα στο στομάχι. Κάθε γουλιά ήταν τόσο εξουθενωτική όσο και στον αγώνα με τη Σουίντον πριν από 3 χρόνια. Αν κανείς δεν επρόκειτο να ασχοληθεί με κάποια από τις λεπτομέρειες του αγώνα και υπήρχαν κοιλιές όπου κανείς δεν φαίνονταν ότι θα ασχοληθεί και καν με την μπάλα, τότε η κατάκτηση του κυπέλου ήταν ακόμα πιο σημαντική. Δεν υπήρχε κάτι άλλο να σκεφτείς. Στην αρχή του δεύτερου ημιχρόνου, ο Μικ Τζόουνς στριφογύρισε στη μεσαία γραμμή και έδωσε την μπάλα στον Άλαν Κλάρκ της Λίντς, ο οποίος και σκόραρε με ένα εκνευριστικά απλό κούνημα του κεφαλιού. Στο τέλος, αυτό επρόκειτο να είναι και το μοναδικό γκολ του αγώνα. Εμείς είχαμε ένα δοκάρι ή κάτι τέτοιο τέλος πάντων, ένα σουτ που αποκρούστηκε από την γραμμή του τέρματος, αλλά αυτές ήταν τυπικές στιγμές σε ένα τελικό κυπέλου και δεν τις έπαιρνε κανείς σοβαρά. Μπορούσες να δεις ότι οι παίκτες της Arsenal καταλάβαιναν πόσο μάταιες ήταν οι προσπάθειές τους. Καθώς πλησίαζε το τέλος του παιχνιδιού, προετοίμασα τον εαυτό μου για τη θλίψη που ήξερα ότι θα με καταπιεί ολόκληρο, έτσι ακριβώς όπως έγινε και από τον αγώνα εναντίον της Σουίντον. Ήμουν 15 χρόνων και η επιλογή των δακρύων δεν ήταν τόσο πρόσφορη όσο το 1969. Όταν ακούστηκε το σφύριγμα του διαιτητή, θυμάμαι τα γόνατά μου να λυγίζουν.
δεν ένιωθα λυπημένος για την ομάδα ή για τους υπόλοιπους οπαδούς, αλλά μόνο για τον εαυτό μου, παρόλο που τώρα συνειδητοποιώ ότι κάθε ποδοσφαιρική λύπη έχει αυτή ακριβώς τη μορφή. Όταν οι ομάδες μας χάνουν στο Wembley, σκεφτόμαστε τους συναδέλφους και τους μαθητές που θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε τη Δευτέρα το πρωί, καθώς και το τελείριο χαράς που κάποιοι μας στέρισαν. Μοιάζει αδιανόητο ότι θα επιτρέψουμε στον εαυτό μας να φανεί τόσο ευάλωτος για δεύτερη φορά. Ένιωθα ότι δεν είχα το κουράγιο να είμαι οπαδός. Πώς μπορούσα να σκεφτώ τον εαυτό μου να περνάει τέτοια ξανά, τι θα γινόταν, θα ερχόμουν στο Wembley κάθε 3-4 χρόνια για το υπόλοιπο της ζωής μου και θα κατέληγα να αισθάνομαι έτσι. Ένιωσα ένα χέρι στον ώμο μου και κατάλαβα για πρώτη φορά ότι στεκόμουν δίπλα σε 3 οπαδούς της Leeds, ένα γέρο, το γιο του και το εγγόνι του. Μη στεναχωριέσαι, παλικάρι, είπε ο γέρος. Θα έρθουν και πάλι. Για μια στιγμή μου φάνηκε ότι με κρατούσε να μην πέσω. Αυτό μέχρι που πέρασε ο πρώτος και πιο έντονος σπασμός δυστυχίας και τα πόδια μου ανέκτησαν τις δυνάμεις τους. Ταυτόχρονα σχεδόν, 2 ξυρισμένοι της Arsenal με μια αλάνθαστη και δυσίωνη μανία μέσα στα μάτια τους άνοιγαν δρόμο μέσα από το πλήθος προς τα εκεί που ήμασταν εμείς. Εγώ έκανα πίσω και αυτοί αφαίρεσαν από το λαιμό του μικρού αγοριού το κασκόλ της Leeds. «Δώστε το πίσω», είπε ο πατέρας του, όχι επειδή περίμενε κάποιο αποτέλεσμα, αλλά επειδή δεν ήθελε να φανεί ένας φοβιτσιάρης πατέρας που δεν τόλμησε να αντιδράσει. Επακολούθησε μια βροχή από μπουνιές και οι 2 μεγαλύτεροι παραπάτησαν και έπεσαν. Δεν έμεινα για να δω με τα μάτια μου τι είδους ξύλο έφαγαν. Έτρεξα προς την έξοδο και πήγα κατευθείαν σπίτι άρρωστος και φοβισμένος. Στην πραγματικότητα, ήταν ο μοναδικός τρόπος με τον οποίο μπορούσε να τελειώσει ο τελικός κυπέλου των 100 ετών. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος. Αυτό που μόλις ακούσαμε ήταν η JJ and the Real Jerks, Economy Class Ego Trip το κομμάτι, ο τίτλος του. Να πούμε ότι έχει κυκλοφορήσει ένα πάρα πολύ ωραίο DVD. Δεν ξέρω αν υπάρχει και μπορεί και να υπάρχει πλέον και διαδικτυακά, να μπορεί να το κατεβάσει κάποιος ή τέλος πάντων να το δει στο YouTube, δεν το έχω τσεκάρει. Πάντως το DVD το έχουμε εδώ στη διάθεσή μας και είναι ουσιαστικά από τότε που υπάρχουν πλάνα τέλος πάντων τηλεοπτικά στην Αγγλία και στους τελικούς του κυπέλου Αγγλίας και υπάρχουν μονταρισμένα έτσι πλάνα από τους τελικούς, ένα 3ωρο, 3,5 ώρες περίπου, φοβερό υλικό, φοβερά πλάνα, ειδικά των πρώτων χρόνων. Το είχαμε προβάλει, αν θυμάστε οι παλαιότεροι, πριν κάποια χρόνια σε ένα μαγαζί που δεν υπάρχει τώρα. Είχαμε κάνει κάποιο event έτσι, με σουμπούτιο και όλες και ωραίες μουσικές βρετανικές κτλ. Και σε προτζέκτορα είχαμε προβάλλουν παράλληλα τέλος πάντων με τις μουσικές και το σουμπούτιο και τις μπύρες και τα ποτά, εικόνες και βίντεο και πλάνα από παλιότερους τελικούς κυπέλου Αγγλίας. Ψάξτε το, αξίζει. Λοιπόν, φτάσαμε στο τέλος. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ακρόαση. Ευχαριστούμε εδώ στο περιοδικό για την ακρόαση την ραδιοφωνική, για τη στήριξη στο περιοδικό. Ξαναλέω, το 55ο τεύχος κυκλοφορεί. Ξαναλέω, ετοιμάζουμε διάφορα τώρα πραγματάκια τις επόμενες ημέρες. Μείνετε συντονισμένοι, θα τα μάθετε. Ραντεβού την επόμενη Δευτέρα που θα έχουμε μια special εκπομπή λόγω γενεθλιών. Θα δούμε τώρα τι και πώς δεν έχει οριστικοποιηθεί το πρόγραμμα της επόμενης Δευτέρας. Θα τα πούμε σίγουρα πάντως από αυτό το μικρόφωνο. Να είστε όλοι και όλες καλά. Καλή εβδομάδα να έχουμε. Κλείνουμε με ένα ακόμα υπέροχο κομματάκι από τους Braxton Hicks, το κομμάτι Never Kill Yourself. Καλό βράδυ.